Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους. Πάμε γήπεδο στη Δέλτα Τηλεόραση. Εδώ είμαστε Δευτέρα 24 Φεβρουαρίου. Είμαστε κοντά σας και σήμερα και θα είμαστε περίπου μέχρι τα μεσάνυχτα με τον Γιώργο Πανταζίδη, όπως κάθε φορά. Κοσμά, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Δευτέρα λοιπόν. Και είμαστε εδώ στο αθλητικό μας ραντεβού, στο ραντεβού με την αθλητική επικαιρότητα, για να δούμε ό,τι έγινε μέσα στο Σαββατοκύριακο. Έγιναν πάρα πολλά πράγματα και είναι μια. Νομίζω θα συμφωνήσεις από τις πιο γεμάτες εκπομπές σήμερα αυτή η παρουσία. Δεν χωρούσε το σκρίπ τη σελίδα μας. Όντως πολλά στο πρόγραμμά μας. Ένα δίωρο γεμάτο δράση αθλητική, γεμάτο ρεπορτάζ, βίντεο, συνεντεύξεις καλεσμένους, τηλεφωνικές επικοινωνίες και γενικώς αρκετά να πούμε, να έχουμε κουράγιο και σας συντροφιά να μας ακούσετε. Έτσι ακριβώς όπως τα λέει ο Γιώργος. Το πρώτο ημίωρο είναι γεμάτο από ποδόσφαιρο. Στη συνέχεια έχουμε καλεσμένους εδώ στο στούντιο. Θα μιλήσουμε με την Μαρία Μιχαηλίδη, την πρωταθλήτρια του ΑΟΚ Αλεξανδρούπολης, χρυσή στη Σουηδία και πρόκριση στην Εθνική Ελλάδας, και με τον προπονητή της, τον Ανδρέα Κουινέλη. Λίγο μετά τις 10.30 θα είναι εδώ κοντά μας στο στούντιο. Έχουμε τηλεφωνική επικοινωνία με την Νίκη Αλεξανδρούπολης, μαθλήτρια της Νίκης, την Τζορτζίνα Μπαχλαβά, για την πολύ σημαντική επικράτηση απέναντι στα Γιάννενα, που βάζει την Νίκη γερά για τα καλά στο κόλπο της παραμονής. Θα τα πούμε για κολύμβηση βέβαια, έχουμε μπάτμιντον, έχουμε σκοποβολή και πολλά άλλα σήμερα στην εκπομπή. Πραγματικά συντονιστείτε και μέσα από το www.deltatv.gr, μας παρακολουθείτε από όπου και αν βρίσκεστε, αλλά και μέσω Facebook Live μπορείτε να μας παρακολουθείτε. Πάμε να ξεκινήσουμε με ποδόσφαιρο, πάμε να ξεκινήσουμε με γάμα εθνική, όπως κάνουμε συνήθως. Η Ένωση Αλεξανδρούπολης πήρε επίσης, όπως και η Νίκη, μια σημαντική ανάσα, ένα τρίποντο απέναντι στον Κυλκυσιακό. Ο Πατσιώρας ήταν ο χρυσός σκόρερ στο 89 και έδωσε την νίκη στην Ένωση Αλεξανδρούπολης. Μία νίκη που την επαναφέρει πάνω από τη ζώνη του υποβιβασμού, ισοβαθμεί με τον Ορφέα Ξάνθης, δεν έχει περάσει μπροστά, αλλά στην ισοβαθμία έχει το πάνω χέρι. Σε λίγες αγωνιστικές μάλιστα έρχεται και ντέρμπι με τον Ορφέα στην Ξάνθη. Νίκη που την είχε μεγάλη ανάγκη η Ένωση Αλεξανδρούπολης. Θα λέγαμε ότι ήταν μονόδρομος τρεις βαθμοί της νίκης. Επήλθε με αγχωτικό τρόπο, αλλά αυτό μετράει είναι οι βαθμοί, όπως είπες και εσύ. Όπως επίσης πλέον κάθε αγώνας είναι ένας μικρός τελικός για την Ένωση Αλεξανδρούπολης, στην προσπάθεια να παραμείνει στην κατηγορία, να διατηρήσει αυτό το αβαντάζ, πώς να το πούμε. Είναι μαζί βέβαια στους βαθμούς με την Ομοδονοφέα Ξάνθης, αλλά πάνω από την ζώνη του υποβασμού η Ένωση Αλεξανδρούπολης. Η συνέχεια αναμένεται με μεγάλο ενδιαφέρον. Ανάγκη για βαθμούς και στο επόμενο εκτός έδρας παιχνίδι, στο Ζυγό, απέναντι στον Ηρακλή Ζυγό, που ούτως ή άλλως δεν έχει ελπίδες παραμονής. Μία ακόμη ομάδα που έχει υποβαστεί και όπως και ο Κυλκυσιακός που αντιμετώπισε τώρα η Ένωση. Ακόμη ένα δύσκολο μάτς όμως. Και βέβαια, τίποτα δεν είναι εύκολο και δεδομένο. Όπως θα ακούσουμε και τον Κώστα Πατσιώρα σε λίγο στις δηλώσεις, μία ομάδα, ο Ζυγός, που δέχεται δύσκολα γκολ. Με την Ένωση να βάζει δύσκολα γκολ από την άλλη πλευρά. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ από το στάδιο Φώτης Κοσμάς. Οι καλύτερες στιγμές του αγώνα, το γκολ της αναμέτρησης και όσα δήλωσαν οι πρωταγωνιστές στην κάμερα της εκπομπής. Με χρυσό σκόρερ τον Κώστα Πατσιώρα στο 89, η Ένωση Αλεξανδρούπολης πανηγύρισε μια πολύ σημαντική νίκη με 1-0 κόντρα στον Κυλκυσιακό. Οι παίκτες της ευρύτικης ομάδας παρουσιάστηκαν με αρκετό άγχος στο παιχνίδι τους και έτσι όσο το γκολ δεν ερχόταν, αυτό αυξανόταν, αλλά όλοι τους δεν σταμάτησαν να παλεύουν μέχρι το φινάλε για την πολυπόθητη νίκη. Τελικά αυτή η νίκη ήρθε και η Ένωση βρίσκεται και πάλι πάνω από τη ζώνη του υποβιβασμού, ισοβαθμώντας με τον Ορφέα Ξάνθης αλλά έχοντας το πάνω χέρι στην ισοβαθμία. Η Ένωση απείλησε για πρώτη φορά στο παιχνίδι μόλις το πρώτο λεπτό, όταν ο Γκατατζής θα σπάσει την μπάλα στο Μαλτέζο και εκείνος θα σημαδέψει στο δοκάρι. Στο 16 χλιαρό σου του Πατσιώρα μέσα από την περιοχή θα μπλοκάρει ο Χατζηβασιλάκης. Στο 21 ο Λαζαρίδης θα βρει με ωραία πάσα τον Καβανόζη, εκείνος θα σουτάρει, αλλά δεν θα βρει στόχο. Από το 30 και μέχρι το φινάλε του πρώτου ημιχρόνου, οι παίκτες του Νίκου Σταμπασίδη έκαναν αρκετά λάθη, ήταν ασταθείς στο παιχνίδι τους και ο Κυλκυσιακός βγήκε μπροστά χωρίς όμως να απειλήσει ιδιαίτερα, παρά μόνο στο 38 όταν ένα σουτ του Βόσδου πέρασε λίγο out. Στο δεύτερο μέρος οι Θρακιώτες συνέχισαν να πιέζουν, τον Καδιατζή να μην μπορεί να σκοράρει με το σουτ του να φεύγει out. Στο 89 και μετά από σέντρα, η μπάλα θα φτάσει στον Πατσιώρα, ο οποίος θα την υποδεχθεί όμορφα μέσα στην περιοχή μετά από λάθος των αμυντικών και με σουτ θα νικήσει τον γκολκίπερ του Κυλκυσιακού για το 1-0,
που έμελε να είναι και το τελικό σκορ. Αυτό ήταν το πέμπτο τέρμα του αμυντικού μέσου της Ένωσης στη φετινή σεζόν. Στην επόμενη αγωνιστική, η Ένωση θα φιλοξενηθεί από τον Ηρακλή Ζυγού, ο οποίος υποβιβάστηκε και μαθηματικά σε έναν ακόμη τελικό για την ομάδα της Αλεξανδρούπολης. Σε αυτό το σημείο πλέον που είμαστε, είναι πολύ σημαντικό το γεγονός ότι μπορέσαμε έστω και έτσι το 90 να πάρουμε τους τρεις βαθμούς. Κάτι νομίζω που το δικαιούμασταν, όμως καταλαβαίνετε ότι υπάρχει άγχος. Υπάρχει πίεση. Συγχαρητήρια στα παιδιά για την προσπάθεια μέχρι και το τελευταίο λεπτό. Ήταν κάτι που το αξίζαμε και το πήραμε. Εμείς κοιτάμε μόνο τη δική μας ομάδα. Θα κοιτάξουμε όπως κάναμε σε όλα τα παιχνίδια να δώσουμε ό,τι μπορούμε μέσα στον αγωνιστικό χώρο, καθαρά εκεί και τίποτα άλλο, και ό,τι μπορούμε να πάρουμε. Στο τέλος θα δούμε τι έχουμε καταφέρει και θέλουμε να είμαστε ήσυχοι περισσότερο με τη συνείδησή μας ότι εμείς εξαντλήσαμε τις δυνατότητες που έχουμε σαν ομάδα. Και σε αυτό μεγάλη είναι η συμβουλή των παιδιών. Τους δώσω πάλι συγχαρητήρια για την προσπάθεια. Συνεχίζουμε, ακόμα δεν έχει τελειώσει τίποτα. Όπως είδατε και σήμερα, και ο αντίπαλος σημερινός κάνει τον αγώνα του. Το ίδιο πιστεύω και ο Ηρακλής Ζυγού. Εμείς όμως κοιτάμε τη δικιά μας την προσπάθεια. Όπως σας είπα, θα προσπαθήσουμε, θα ξεκουραστούμε σήμερα, θα κοιτάξουμε το επόμενο παιχνίδι, θα κοιτάξουμε να πάρουμε τους τρεις βαθμούς, γιατί κάθε παιχνίδι πλέον για μας είναι σημαντικό και με αυτό το στόχο θα προσεγγίσουμε το παιχνίδι. Ξέραμε ότι είναι ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Αυτά τα παιχνίδια πολλές φορές γίνονται πιο δύσκολα όσο περνάει η ώρα και δεν πετυχαίνει γκολ. Αυτό έγινε, άρχισε το άγχος να μας κυριεύει. Και αυτά τα παιχνίδια είναι που λέμε ότι και με μισό μηδόν πρέπει να τα κερδίσεις. Αυτό θέλαμε και αυτό κάναμε. Τρεις βαθμοί είναι αυτοί που μετράνε για να συνεχίσουμε. Με δικό σου γκολ στο τέλος. Εντάξει, αυτό έτυχε. Έτυχε να είμαι εγώ εκείνη τη στιγμή σε εκείνο το σημείο, να βάλω γκολ και να μπορέσουμε να καταφέρουμε να πάρουμε το τρίποντα. Υπήρχε άγχος σήμερα, Κώστα, έτσι, γιατί εντάξει, κακά τα ψέματα. Είπαμε ότι είναι 6 τελευταίοι τελικοί, 5 μένουν από εδώ και πέρα. Πολύ σημαντικά παιχνίδια που θα κρυθεί παραμονή. Σίγουρα από ό,τι κατάλαβα η ομάδα μου, ενώ το είπαμε όλη τη βδομάδα, να μην μας κυριεύσει το άγχος, να μην έχουμε υπομονή στο παιχνίδι μας. Λεπτό με το λεπτό όσο περνούσε, είχαμε και κάποιες άτυχες στιγμές από την αρχή. Στο ένα είχαμε δοκάρι να βάλουμε κάποιο γκολ, να λυθούν τα πόδια μας. Δεν τα καταφέραμε και σιγά σιγά είδα την ομάδα μου να αρχίσει να αγχώνεται, όλοι μας να αγχωνόμαστε. Και μας δυσκόλυσε και αυτό. Είχαμε άλλο ένα παράγοντα που μας δυσκόλευε. Εμείς ήρθαμε εδώ να παίξουμε ένα παιχνίδι με ψηλά το κεφάλι. Όπως ξέρετε, η ομάδα, οι στόχοι της ομάδας έχουν χαθεί. Που εκεί και πέρα τα παιδιά έχουν προσωπικούς στόχους, έχουμε νεαρούς παίχτες. Προσπαθούμε να τους εκμεταλλευτούμε. Ήρθαν, παίξαν ένα καλό παιχνίδι με ψυχή. Προσπαθήσαν μέχρι και το τελευταίο λεπτό. Το ποδόσφαιρο έτσι είναι. Έχουμε νεαρούς παίχτες. Προσπαθούμε να τους αξιοποιήσουμε, γιατί το μέλλον, όπως ξέρεις, σε αυτά τα παιδιά ανήκει και για μας θα είναι ό,τι καλύτερο στη συνέχεια αυτή η παρακαταθήκη των παιδιών αυτών. Εύχομαι στην ομάδα της Αλεξανδρούπολης να πετύχει το στόχο της. Έχει μια ομάδα, σήμερα έχει άγχος, έπρεπε να κερδίσει. Εντάξει, όλα αυτά συνέβαλαν το να προσπαθήσουμε κι εμείς να κάνουμε κάτι καλό. Στα κακό σκήμενα του αγώνα, η άσχημη για ακόμη ένα μάτς κατάσταση του αγωνιστικού χώρου, την οποία επισήμανε και στις δηλώσεις του μετά το παιχνίδι ο προπονητής της Ένωσης, κ. Σταμπασίδης, τονίζοντας ότι το χορτάρι έχει να ποντιστεί μήνες με αποτέλεσμα να μην είναι όπως θα έπρεπε και να κάνει πολύ δύσκολη έως και επικίνδυνη τη ζωή των ποδοσφαιριστών. Θα ήθελα να επισημάνω ότι ένας πολύ ανασταλτικός παράγοντας για το γεγονός που γίνονται πολλά λάθη είναι ο αγωνιστικός χώρος. Δυστυχώς. Επειδή είναι πράσινο, νομίζουν ότι μπορείς να παίξεις ποδόσφαιρο. Δεν είναι έτσι όμως. Έχει μπει ένα σύστημα ίδρυυσης από τον Αύγουστο. Έχουμε 8 μήνες. Δυστυχώς μπορεί να υπάρχει θέληση, αλλά ρεαλιστικά και ουσιαστικά αυτή τη στιγμή το γήπεδο δεν ποτίζεται. Και όχι μόνο δεν μπορεί να παίξει ποδόσφαιρο, είναι και επικίνδυνο για την υγεία των αθλητών. Θα παρακαλέσω αυτούς που είναι υπεύθυνους να ενδιαφερθούν, να μπορούμε τουλάχιστον να υπάρχει αυτό το αρδευτικό γεγονός, να μπορούμε να το εκμεταλλευτούμε, να ποτίζεται το γήπεδο, για να μπορούμε να, οι αθλητές μας και να γυμνάζουν σωστά και να μπορούν να περιορίσουν τα λάθη. Για το αγωνιστικό μιλήσαμε πριν από το ρεπορτάζ, ακούσατε και τους πρωταγωνιστές της αναμέτρησης, είδατε και τις φάσεις. Δεν θα σταθούμε περισσότερο στο αγωνιστικό, θα σταθούμε στην τελευταία δήλωση του προπονητή της Ένωσης, του Νίκου Σταμπασίδη, που μίλησε για την κακή αγωνιστική, για την κακή κατάσταση του αγωνιστικού χώρου και συγκεκριμένα για το χορτάρι, το οποίο έχει μήνες να αποτιστεί. Νομίζω, Γιώργο, θα συμφωνήσεις για το δημοτικό στάδιο της πόλης, ουσιαστικά το μεγαλύτερο γήπεδο της Αλεξανδρούπολης.
και σε αυτό που αγωνίζεται η ομάδα στην υψηλότερη κατηγορία της χώρας. Πόσο μπορεί να ξεδόμπλει στην μεγάλη κατηγορία. Είναι απαράδεκτες αυτές οι συνθήκες. Είναι ντροπή να βλέπουμε αυτή την εικόνα. Είναι ντροπή να ακούμε από τον προπονητή της ομάδας, όχι το επί του coach, αλλά τον υπευθύνων του σταδίου, το ότι έχει μήνες να ποτιστεί το χορτάρι. Από τη δεκαετία του 90, από τα αρχές της δεκαετίας του 90 που παρακολουθώ αγώνες ποδοσφαίρου, σπάνια θυμάμαι τόσο κακή κατάσταση στον αγωνιστικό χώρο Κοσμά, και νομίζω κάποια στιγμή πρέπει οι υπεύθυνοι και ο Δήμος, που αφού τους άλλους είναι δημοτικό, να λάβουν τις ευθύνες τους, καθώς δεν αρμόζει, είπαμε, μια πόλη σαν την Αλεξανδρούπολη, δεν έχει και πολλά πράγματα. Είναι κατάντια για τις αθλητικές υποδομές, τις αθλητικές εγκαταστάσεις, και οι υπεύθυνοι θα έπρεπε βέβαια από καιρό να το κοιτάξουν. Έτσι κι αλλιώς μιλάμε για ένα τετράγωνο αθλητικών εγκαταστάσεων, ένα μπλοκ εκεί το οποίο είναι σε κακή κατάσταση, με το κολυμβητήριο το παλιό το οποίο είναι γκρεμισμένο. Εντάξει, και όπως είναι. Θα αποφασίσουμε τι θα γίνει εκεί. Κάποια στιγμή. Άλλο okay. που λένε. Με το στάδιο Φώτης Κοσμάς που είναι έτσι κι αλλιώς οι εγκαταστάσεις πολύ παλιές και επίσης όχι καλή κατάσταση. Με ένα απαρχαιωμένο κλειστό γυμναστήριο Μιχάλης Παρασκευόπουλος με τα δικά του προβλήματα. Πάλι καλά δεν είχαμε πολλές βροχές φέτος. Πάλι καλά. Αλλά εξακολουθεί να έχει τα δικά του προβλήματα. Με το νέο κλειστό γυμναστήριο, να το έχουμε ξεχάσει τελείως, να έχει φύγει εκτός, εκτός πλάνων και συζήτησης. Πάλι καλά να λέμε που έχουμε ένα κλειστό κολυμβητήριο το Μιχάλης, το Δημοσθένης Μιχάλη Τζάκης, και τουλάχιστον έχουμε κάτι να υπερφανευόμαστε και να λέμε καλά λόγια. Αλλά εντάξει, αυτά τα πράγματα είναι ντροπή και δεν θα πρέπει να. Κάποια στιγμή θα πρέπει να σταματήσουμε να λέμε και να μιλάμε για τα αυτονόητα. Mm-hmm. Νομίζω πάντως πως θα πρέπει να γίνουν, αυτό που είπε και ο Γιώργος, θα πρέπει να γίνουν άμεσα πράγματα στο στάδιο Φώτης Κοσμάς, όπως θα πρέπει να δοθούν και άμεσα απαντήσεις. Έτσι, δηλαδή, και είμαστε και εμείς ανοιχτοί εδώ στην εκπομπή για οποιαδήποτε παρέμβαση από τους αρμοδίους, για να δώσουν τις απαντήσεις σχετικά με το τι θα γίνει. Καλή με την δική μας ευθύνη της να ζητήσουμε εμείς να πάρουμε απαντήσεις. Έτσι ακριβώς. Σίγουρα το κάνουμε αυτό, αν δεν υπάρξει κάποια αντίδραση άμεσα, ναι. Αν και τελειώνει Φλεβάρης, μένουν ελάχιστες αγωνιστικές για το πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνικής. Με δύο αγώνες, αν δεν κάνω λάθος, ακόμη. Εντός, σωστά. Εντός έδρας. Αυτή είναι. Πάει χρονιά. Πάει χρονιά, τελείωσε. Ένα γήπεδο το οποίο να θυμίσουμε ότι το αγωνίζεται. Γιατί είπαμε για την Ένωση, εντάξει, γιατί είναι στη ΓΑΜΑ Εθνική, αλλά αγωνίζεται και ο Εθνικός Αλεξανδρούπολης. Το ίδιο ισχύει και για τα παιδιά του Εθνικού. Βεβαίως. Που και για αυτούς. Υπάρχει κίνδυνος και για τη σωματική τους ακεραιότητα, όπως είπε και ο κόουτς Σταμπασίδης, με την κατάσταση που επικρατεί στον αγωνιστικό χώρο. Οπότε είναι λογικό και επόμενο. Και είναι. Έχουμε ποδοσφαιριστές, έχουμε και προπονητές που προσπαθούν να παίξουν οι ομάδες στρωτό ποδόσφαιρο, καλό ποδόσφαιρο. Αλλά υπό αυτές τις συνθήκες, κάθε άλλο παρά αυτό μπορεί να συμβεί. Έτσι ακριβώς είναι. Αλλάζουμε θέμα. Πάμε σε κάτι διαφορετικό, παραμένοντας ποδόσφαιρο. Ο Στάθης Ταυλαρίδης, ο παλέμαχος ποδοσφαιριστής της. Ναι, όπως πολύ σωστά με ειδοποιούν οι συνάδελφοι, θα πάμε σε κάρτες πρώτα. Έχουμε αποτελέσματα καθμολογία ΓΑΜΑ Εθνική. Εκεί κάρτες. Θα πάμε και μετά στην συνέντευξη. Βιάστηκα. Αποτελέσματα ΓΑΜΑ Εθνικής, λοιπόν. Να δούμε τι έγινε και στα υπόλοιπα παιχνίδια πέρα από αυτό της ένωσης με τον Κυλκυσιακό. Στον πρώτο όμιλο της ΓΑΜΑ Εθνικής. Οπότε είμαστε έτοιμοι, μπορούμε να πάμε στα αποτελέσματα. Λοιπόν, ξεκινάω. Άρη Σαββάτου, Ηρακλής Ζυγού 4-0. Έντος Αλεξανδρούπολης Κυλκυσιακός 1-0. Αετός Ορφανού Ορφέας Ξάνθης 5-0. Απόλλων Παραλιμνίου Πανδραμαϊκός 2-1. Νέος Χρυσούπολης Δόξα Θεολόγου 3-2. Και Πανσεραϊκός Δόξα Κατοκαμήλας 2-1. Ρεπό Ήχιο Κεραυνός Πέρνης. Πανσεραϊκός δυσκολεύτηκε απέναντι στη Δόξα Κατοκαμήλας. Στο 85 με γκολ του Γκούρτσα πήρε τη νίκη. Παραμένει ωστόσο στην κορυφή της βαθμολογίας και αίτητη η ομάδα των Σερών. Πάμε και στη βαθμολογία. Ωραία. Στη βαθμολογία, λοιπόν, στο συν-6 ο Πανσεραϊκός νομίζω ακλώνει το φαβορί για την κατάκτηση της πρωτιάς και της ανόδου. Δεύτερος ο Νέος Χρυσούπολης με 44, ακολουθεί στην τρίτη θέση και αρκετά πίσω ο Απόλλων Παραλιμνίου με 36 βαθμούς, όσους έχει και ο Πανδραμαϊκός που ιτήθηκε. Στην πέμπτη θέση είναι ο Αετός Ορφανού με 35, έκτος ο Άρης Σαββάτου με 32. 7η η ομάδα της Δόξας Κάτω Καμήλας με 30.
Η Ένωση Αλεξανδρούπολης 24 βαθμούς, όσο και ο Ορφέας Ξάνθης με 24, αλλά με την Ένωση Αλεξανδρούπολης να είναι πλέον πάνω από την οριακά, από την ζώνη του υποβιβασμού. Δέκατος ο Κεραυνός Πέρης με 15, Κυλικισιακός 10, Δόξα Θεολόγου 9, στην τελευταία θέση ο Ηρακλής Ζυγού με 7, ο οποίος υποδέχεται την ερχόμενη εβδομάδα, Σάββατο αν δεν κάνω λάθος, Σάββατο, οι αγώνες της ΓΑΜΑ Εθνικής λόγω τριημέρου. Υποδέχεται λοιπόν την Ένωση Αλεξανδρούπολης. Έτσι. Τελευταία κυριακή της αποκριάσης, η επόμενη Κυριακή και η καθαρά Δευτέρα. Όπως και στο τοπικό ποδόσφαιρο του Εύρου δεν έχουμε αγωνιστική δράση. Έτσι και στη ΓΑΜΑ Εθνική τα παιχνίδια θα γίνουν το Σάββατο αντί για την Κυριακή που πραγματοποιούνται κάθε εβδομάδα. Παραμένουμε σε ποδόσφαιρο και πάμε τώρα σε αυτό που πήγα να πω νωρίτερα. Αποκλειστικά στην εκπομπή, στην κάμερα της Δελτατηλεόρασης, μίλησε ο παλέμαχος ποδοσφαιριστής Στάθης Ταυλαρίδης, πρώην ποδοσφαιριστής του Παναθηναϊκού μεταξύ άλλων, του Άρη, του Ατρόμητου. Στο εξωτερικό, πολύ μεγάλη επιτυχία. Άρσεναλ, Σεντετιέν, Λίλ, Πόρτσμουθ. Μίλησε λοιπόν στην Δέλτα κυρίως για τους Έλληνες ποδοσφαιριστές. Εκεί στάθηκε για την Εθνική Ελλάδας, μίλησε και για την ομάδα της Αλεξανδρούπολης και για τον λόγο που βρέθηκε στην Αλεξανδρούπολη, αλλά και για το νέο του ρόλο στο ποδόσφαιρο, καθώς πλέον τον βλέπουμε από ένα άλλο πόστο και όχι από αυτό του ποδοσφαιριστή. Πάμε να δούμε τι μας... Μια ακόμη επιτυχία του Κοσμά Πανταζή. Στην Αλεξανδρούπολη και στον αγώνα της Ένωσης με τον Κυλικισιακό για την ΓΑΜΑ Εθνική βρέθηκε την Κυριακή ο Στάθης Ταυλαρίδης, ο παλέμαχος ποδοσφαιριστής με πλούσια καριέρα σε Ελλάδα και εξωτερικό, όπου μεταξύ άλλων αγωνίστηκε σε Arsenal, Σεντετιέν, Λίλ και Πόρτσμουθ, υπηρετεί πλέον από άλλο πόστο το ποδόσφαιρο ως ειδικός σύμβουλος ποδοσφαιριστών. Στο πλαίσιο αυτό βρέθηκε στη Βόρεια Ελλάδα και με την ευκαιρία επισκέφθηκε και την Αλεξανδρούπολη για να συναντήσει, όπως είπε, τον καλό του φίλο και διοικούντα της Ένωσης, Παναγιώτη Λογαρά. Ήρθα να δω από κοντά το φίλο μου τον Παναγιώτη το Λογαρά. Το γνωρίζω αρκετό καιρό και υπάρχει μια αμοιβαία εκτίμηση. Και μιας και βρισκόμουν στη Βόρεια Ελλάδα για προσωπικές μου δουλειές, ήρθα να δω και το παιχνίδι. Μάλιστα. Σε ένα παιχνίδι εδώ στην Αλεξανδρούπολη για την ΓΑΜΑ Εθνική, το παρακολούθησες. Φαντάζομαι θα είχες το μυαλό σου και σε ταλέντα, έτσι. Σίγουρα. Δεν πηγαίνω συχνά σε παιχνίδια της ΓΑΜΑ Εθνικής. Σήμερα μου δόθηκε ευκαιρία. Βλέπω ότι υπάρχει ένα καλό επίπεδο, γίνεται και καλή δουλειά εδώ στην ομάδα της Αλεξανδρούπολης. Σίγουρα η παιδική κατάσταση, η κατάσταση του αγωνιστικού χώρου δεν βοηθάει για να παιχτεί και πιο ποιοτικό ποδόσφαιρο. Πάντως τα παιδιά κάνουν ιδιαίτερη προσπάθεια να παίξουν ποδόσφαιρο. Αξίζει πολλά συγχαρητήρια τόσο στα παιδιά όσο και στο προπονητή. Μια αγχωτική νίκη για την ομάδα της Αλεξανδρούπολης. Εύχομαι ό,τι καλύτερο. Ο Ταυλαρίδης, μιλώντας αποκλειστικά στην κάμερα της Δέλτα Τηλεόρασης, τάχθηκε υπέρ του Έλληνα ποδοσφαιριστή, ενώ αναφέρθηκε και στη νέα προσπάθεια που γίνεται στην εθνική ομάδα. Θέλει πολλή δουλειά, συνεχής επιμόρφωση των προπονητών. Πιστεύω ότι στερούμε στο εκπαιδευτικό κομμάτι, γιατί τυχαίνει να ταξιδεύω συχνά και στο εξωτερικό, σε διάφορες χώρες. Ο Έλληνας ποδοσφαιριστής δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από το ξένο. Απλά αυτό που έχω διαπιστώσει και το είχα διαπιστώσει και πολύ πιο μπροστά όταν ήμουν και παίκτης για 10 χρόνια στο εξωτερικό, είναι ότι υπάρχει ελλειπής εκπαίδευση. Αυτό είναι το μεγάλο μειονέκτημα. Πιστεύω ότι γίνεται μια προσπάθεια για την Ελληνική Ομοσπονδία με τα διπλώματα που δίνουν για συνεχής επιμόρφωση. Καλό είναι και ο Έλληνας προπονητής να ενημερώνεται συνέχεια και να επιμορφώνεται για να μπορεί να δώσει όσο δυνατόν περισσότερα εφόδια και στα νεαρά παιδιά για να έχουν ένα καλύτερο μέλλον. Πιστεύω γίνεται μια καινούργια προσπάθεια, όπως είπατε. Εγώ προσωπικά πιστεύω πολύ στον Έλληνα ποδοσφαιριστή. Συνηθίζουμε τον Έλληνα ποδοσφαιριστή να τον υποτιμούμε. Αυτό δεν είναι καθόλου καλό πράγμα. Σε προηγμένες χώρες όπου έχω ζήσει, το προϊόν τους όσον αφορά το ποδοσφαιριστή συνηθίζουν να τον προβάλλουν. Εμείς στην Ελλάδα δυστυχώς τον Έλληνα ποδοσφαιριστή τον απαξιώνουμε και τον υποτιμούμε. Αυτό είναι ένα τεράστιο λάθος και
Εύχομαι και ελπίζω ότι τα επόμενα χρόνια να αναδειχθεί περισσότερο ένας ποδοσφαιριστής, γιατί δεν έχουμε να ζηλέψουμε τίποτα και σε καμία περίπτωση από κάποιον άλλον ποδοσφαιριστή κάποιας άλλης ευρωπαϊκής χώρας. Από το Μάρτιο του 19 έως και τον Ιανουάριο του 20 ο Ταυλαρίδης ήταν σκάουτερ στην ΑΕΚ, ενώ στόχος του είναι να συνεχίσει να βρίσκεται κοντά στο ποδόσφαιρο και να μεταδώσει τις εμπειρίες και τις γνώσεις του στους νεαρούς ποδοσφαιριστές. Λοιπόν, αυτό ήταν ο Στάθης Ταυλαρίδης. Μακάρι να είχαμε και περισσότερο χρόνο, Γιώργο, να πούμε ακόμη πιο πολλά, γιατί νομίζω ότι με τον Ταυλαρίδη θα είχαμε να πούμε πολλά περισσότερα πράγματα, αλλά στον χρόνο που μας δόθηκε προσπαθήσαμε να αντλήσουμε όσα περισσότερα γινόταν. Μεγάλη εμπειρία στα βιώματά του. Βέβαια. 10 χρόνια στο εξωτερικό δεν είναι και λίγα. Δεν νομίζω να έχουν παίξει πολλοί ποδοσφαιριστές Έλληνες τόσα πολλά χρόνια. Βέβαια. Έτσι ακριβώς. Συνεχίζουμε. Με τη φανέλα της ΑΕΚ, κάποιοι καλεσμένοι μας θα έχουν να θυμούνται πολλά. Σωστά. Πάμε να συνεχίσουμε με τοπικό ποδόσφαιρο. Πάμε στην πρώτη κατηγορία της ΕΠΣΕΒΡΟ, όπου η Αθλητική Ένωση Δημοτήχου συνεχίζει από το ήδη παραμένει στην κορυφή της βαθμολογίας, 5 βαθμούς μπροστά από την Θράκη Φερόν. Και η Θράκη πανηγύρισε νίκη. Από εκεί και κάτω υπάρχει μεγάλη διαφορά ανάμεσα στις ομάδες, βαθμολογική. Στους 40 η Θράκη Φερόν, 29 η Όρδας Καστανιών, 11 βαθμούς κάτω. Θα δούμε σε λίγο αναλυτικά την βαθμολογία. Προς το παρόν πάμε στα αποτελέσματα της αγωνιστικής αυτής, της 16ης στην πρώτη κατηγορία. Ακριβώς. Ο Ορφέος Σοφικού Εθνικός Αλεξανδρούπολης, 3-4 εντυπωσιακό το σκορ. Το παιχνιδιού και το διπλό του Εθνικού, των νεαρών του Σάκη Παπαράδη. Άρτας Καστανινών, ΑΕΔ Δημοτήχου 1-3. Με χατρίκ Λιμτσιούλη, απλά να το πούμε αυτό. 4 γκολ, τα 3 ο Λιμτσιούλης. Ωραία, σωστά. Άρτας Καστανινών, είπαμε, σημαντικό νομίζω το πέρασμα του Δημοτήχου από μια δύσκολη έδρα. Πλέον βάζει γερά τις βάσεις για την κατάκτηση του πρωταθλήματος. Νεοχώρη Εύρος Φλίου 1-1. Μαέστρος Ιπποκράτης 1-2. Ορέστερο Εστιάδας Ένωση Νόης 1-1. Το λες έκπληξη εδώ? Βέβαια, βέβαια είναι έκπληξη. Ένας από τους τρεις βαθμούς λοιπόν Δεσσινόης στην έδρα του στην Ορεστιάδα. Mm-hmm. Και Θράκη Φερόν, ΑΕΚ Εύρου 5-0 με τον Τσιπλάκη χατρίκ να πετυχαίνει και Πολίδης Ντόλας τα άλλα δύο γκολ. Πάμε και στη βαθμολογία. Δημότυχο λοιπόν στην πρώτη θέση παραμένει με 45 βαθμούς, η Θράκη Φερόν στους 40. Τρίτος ο Άρδας Καστανιών με 29. Ο Ρέστερος Τιάδας στους 28. Υποκράτης Αλεξανδρούπολης 27. Ο Εθνικός στην έκτη θέση με 21. Ο Ορφέας Σοφικού 19. Εύρος Σουφλίου 18. Ο Μαΐστρου 15 και στις θέσεις από εκεί και πέρα Νεοχώρη 13, ΑΕΚ Εύρου 12, η Ένωση Νόης στους 3 βαθμούς. Οι δύο τελευταίοι να θυμίσουμε ότι υποβιβάζονται στην δεύτερη κατηγορία, ενώ ο πρώτος ανεβαίνει στην γάμα εθνική κατηγορία. 6 αγωνιστικές ακόμα για το φινάλε του πρωταθλήματος στην πρώτη κατηγορία και έχουμε πραγματικά το ενδιαφέρον παραμένει αμύωτο και εδώ, παρόλο που είναι 5 βαθμούς μπροστά του Δημότυχο, δεν έχει τελειώσει κάτι, ενώ ακόμη πιο κρίσιμα είναι τα πράγματα όπως είδατε στην ουρά. Συνεχίζουμε με τη δεύτερη κατηγορία και πάμε στον νότιο όμιλο, παραμένει πρώτος ο Άβαντας, δεύτερος ο Ποντιακός, πάμε στα αποτελέσματα. Ατρόμητος Σάββαντα νίκη Απαλού 4-1, Μάκρη Αρίστινο 1-0, Χιλή Ποντιακός 0-8, ακόμη σκοράρει ο Ποντιακός, Μοναστηράκι Πέπυλος 0-0, Φουρτούνα Κρήτας Δαδιάς 1-1, Καπαδοκία Εθνικός Β 2-1, Ρεπό είχε ο Δωρίσκος. Μία από τις πιο βαριές ήττες της Χιλής, Γιώργο, σε επίσημο παιχνίδι, είτε αυτό λέγεται Δέλτα Εθνική που έπαιζε παλιά η Χιλή, είτε λέγεται πρώτη κατηγορία, είτε δεύτερη κατηγορία του τοπικού, είναι από τις πιο βαριές ήττες στην ιστορία της. Και εντός έδρας. Και εντός έδρας κιόλας. Βαθμολογία λοιπόν, να δούμε. Τον Ατρόμητο Άβαντα στους 44, σε ένα βαθμό μόλις πάνω από τον Ποντιακό 43. Το δίδυμο αυτό και η κατάσταση βαθμολογία είναι αμετάβλητη, συνεχίζουν έτσι μαζί. Νέα Χιλή 31, Κρήτας Δαδιάς 29, το ίδιο και η Μάκρη. Εθνικός Β 24, Αρίστινο 21. Φουρτούνα 19 βαθμούς. Η Νίκη Παλού είναι στην ένατη θέση με 18. Ακολουθούν Καπαδοκία 14, Δωρίσκος 6, Μοναστηράκι 6, Πέπλος στην τελευταία θέση με 4 βαθμούς.
Συνεχίζουμε με τον βόρειο όμιλο της δεύτερης κατηγορίας, εκεί όπου το Σπρονέρ είναι στην κορυφή. Στο μείον 5 είναι τα Ρίζια. Εύκολες νίκες, ευρείες νίκες πανηγύρισαν σε αυτή την 17η αγωνιστική και οι δύο πάμε στα αποτελέσματα. Ακρίτας Ορμενίου, Ακρίτας Νέας Βίσας 5-4. 4-2 προηγήθηκε το Ορμένιο, 4-4 η Βίσα. Στο 90 ο Ακρίτας πήρε την νίκη με 5-4. Δόξα Στέρνας, Δόξα Ελληνοχωρίου 0-0. Ηρακλής Αγίνης, Ασπίδα Θουρίου 2-0. Ομόνια Φυλακίου, Ένωση Λυκόφης Κορνοφολιάς 2-2. Ατρόμητος Προνερίου, Δόξα Ορεστιάδας 5-0. Και Ρίζια Δόξα Δόξας 6-0. Πάμε και στη βαθμολογία. Το Σπρονέρι στην κορυφή με 47, 42 τα Ρίζια, 33 Βίσα, 29 Ελληνοχώρη και Σαγίνη, 28 η Ένωση Λυκόφης Κορνοφολιάς στην έκτη θέση, 25 η Στέρνα, 22 Ορμένιο, 16 Θούριο, 15 Δόξα Δόξας, 5 Δόξα Ορεστιάδας και 4 στο Φυλάκιο στην τελευταία θέση. Διαφημίσεις, επιστροφή για το δεύτερο μέρος της εκπομπής. Είναι ήδη εδώ στο στούντιο οι άνθρωποι από τον ΑΟΓ Αλεξανδρούπολης για τους οποίους σας μιλήσαμε νωρίτερα στην αρχή της εκπομπής. Σε λίγο θα τους δείτε κιόλας και θα συνομιλήσουμε μαζί τους. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Επιστρέψαμε. Πάμε γήπεδο στη Δέλτα Τηλεόραση και πάλι κοντά σας πάμε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής. Συνεχίζουμε με κάτι διαφορετικό. Τα είπαμε και στην αρχή της εκπομπής. Θα πάμε να μιλήσουμε τώρα αναλυτικά για το χρυσό της Μαρίας Μιχαηλίδη στην Σουηδία, στο Χέλσιμπορκ, εκεί όπου η Μαρία πανηγύρισε το χρυσό και παράλληλα την πρόκρισή της στην εθνική ομάδα με την οποία θα βρεθεί στην Εσθονία τον ερχόμενο Σεπτέμβριο για το Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Μια μεγάλη επιτυχία για μια νεαρή αθλήτρια του ΑΟΓ Αλεξανδρούπολης. Πάμε λοιπόν να καλησπερίσουμε την Μαρία Μιχαηλίδη. Μαρία, καλησπέρα. Γεια σας. Και τον Ανδρέα Κουνέλη. Καλησπέρα και ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Καλησπέρα σας. Συγχαρητήρια και από κοντά. Πολλά συγχαρητήρια και στον αέρα. Ανδρέα, να σου δώσουμε το λόγο να ξεκινήσουμε από σένα, να μας κάνεις μια περιγραφή των όσων έγιναν στην Σουηδία για να γνωρίζει και ο κόσμος όσοι δεν γνωρίζουν τα όσα συνέβησαν εκεί και πώς έφτασε η Μαρία σε αυτό το μετάλλιο. Να πούμε ότι η χρονιά μπήκε με το καλύτερο, με αυτό που περιμέναμε όλοι στον ΑΟΓ Αλεξανδρούπολης. Περιμέναμε αυτή την πρόκριση της Μαρίας στην Εθνική. Το πρωτάθλημα το οποίο συμμετείχε η Μαρία ήταν παγκόσμιο, δηλαδή είχαν τη δυνατότητα να συμμετέχουν αθλητές από όλες τις χώρες του κόσμου, αλλά πρόκριση παίρναν μόνο οι αθλητές που ήταν από την Ευρώπη. Μιλάμε για 49 χώρες από όλο τον κόσμο, με 2.500 αθλητές και αθλήτριες. Η Μαρία, καταφέρνοντας να πάρει το χρυσό μετάλλιο, πήρε την πρόκριση, όπως προείπατε, για την εθνική ομάδα, η οποία θα αγωνιστεί με τα χρώματά της στην Εσθονία το Σεπτέμβριο και κατάφερε να διαφημίσει την πόλη μας και τη χώρα μας σε ένα κατάμεστο στάδιο το οποίο ήταν πανέμορφο και ήταν συγκλονιστική ως ο τελικός, καθώς κατάφερε και τον πήρε στα τελευταία 7 δευτερόλεπτα. Ήταν με ένα πόντο πίσω και κατάφερε στα τελευταία δευτερόλεπτα υπό τις οδηγίες του δασκάλου μας, του κ. Γεώργου Γραμματόπουλου, ο οποίος ο ίδιος τη συνόδευσε στη Σουηδία, και κατάφεραν να φέρουν αυτή τη μεγάλη διάκριση στη χώρα μας και στην πόλη μας. Στις εικόνες είδαμε και τον κύριο Γραμματόπουλο, βλέπουμε και τη Μαρία να παραλαμβάνει το μετάλλιό της, το χρυσό μετάλλιο. Να πούμε συγχαρητήρια και στο Βασίλη. Έτσι, ακριβώς. Ο Βασίλης ο Γαβριλάκης, ένας νεαρός αθλητής, ο οποίος ήταν η πρώτη του συμμετοχή σε τέτοιο επίπεδο, αποκόμισε πάρα πολλές εμπειρίες. Εδώ βλέπουμε και την Μαρία που κάνει τον γύρο του θυράβου με την ελληνική σημαία, συγκλονιστικές στιγμές. Να πούμε συγχαρητήρια στον Βασίλη που ήταν εκεί πέρα και έκανε μια πολύ καλή εμφάνιση και ευελπιστούμε στο μέλλον να έχουμε περισσότερα μετάλλια και περισσότερες συμμετοχές στην Εθνική. Ταραντούχος και ο Βασίλης, έτσι. Και ο Βασίλης και οι υπόλοιποι αθλητές μας, οι οποίοι θα συμμετέχουν. Τώρα έχουμε στο άμεσο μέλλον στις αρχές του Απρίλη την Κροατία και μετά τον Ιούνιο είναι και η Σόφια της Βουλγαρίας, όπου μέσα από αυτά τα πρωταθλήματα δίνει τη δυνατότητα στους αθλητές των ομίλων να πάρουν την πρόκριση, οι δύο πρώτοι, για την εθνική ομάδα. Αυτό που κατάφερε η Μαρία. Ο όμιλός μας θα συμμετέχει και στις αυτές τις διοργανώσεις με αθλητές του ομίλου μας και ευελπιστούμε να είμαστε εδώ μια ίδια Δευτέρα με περισσότερους αθλητές, τους οποίους θα βάλουμε στην εθνική ομάδα. Μακάρι. Πριν πάμε στη Μαρία, ήθελα κάτι να ρωτήσω τον Ανδρέα, μου επιτρέπεις, Κοσμά.
Από αυτά που μας είπες, Ανδρέα, ναι, διαπιστώνουμε για μια ακόμη φορά ότι ο αθλητικός όμιλος γυμναστικής Αλεξανδρούπολης έχει παρουσία σε πολύ μεγάλες διεθνείς διοργανώσεις και meeting στο εξωτερικό. Είναι σταθερά σε υψηλό επίπεδο. Αυτό καταξιώνει έναν σύλλογο, έναν όμιλο. Αυτό καταξιώνει έναν δάσκαλο, όπως είναι ο κ. Γραμματόπουλος. Η παρουσία του ομίλου μας τα τόσα χρόνια έχει αποδείξει ότι ξέρει τον τρόπο να καθοδηγεί τους αθλητές και ψυχολογικά και σωματικά, ώστε να καταφέρει να φέρει τέτοιες διακρίσεις. Είναι πολύ σημαντικό να έρχονται τέτοιες διακρίσεις στην πόλη μας, και γιατί η Μαρία αποτελεί μια αθλήτρια η οποία θα αποτελέσει το πρότυπο για τους υπόλοιπους αθλητές μας. Μην ξεχνάτε ότι είναι μια μαθήτρια Δευτέρας Γυμνασίου, η οποία έχει και άλλες δραστηριότητες πέρα από τον αθλητισμό, και δείχνει με αυτόν τον τρόπο ότι όποιος θέλει μπορεί να τα καταφέρει και στον αθλητισμό και στα μαθήματα, γιατί είναι και πάρα πολύ καλή μαθήτρια. Μπορεί με σωστό προγραμματισμό και με σωστή καθοδήγηση από τους δασκάλους και από τους γονείς που έχει την αμέριστη υποστήριξη, να φέρει ένα χρυσό μετάλλιο, το οποίο αντιλαμβάνεστε, εμείς που είμαστε στον χώρο του ταεκβοντό, επειδή είναι ένα ατομικό άθλημα, είναι πάρα πολύ δύσκολο να καταφέρεις να το φέρεις, και χρειάζεται πάρα πολύ αγώνα προσωπικό, γιατί ξανατονίζω ότι είναι ατομικό το άθλημα. Και τα πάντα κρίνονται σε λεπτομέρειες και σε δευτερόλεπτα. Είδατε, στα δευτερόλεπτα. Έτσι ακριβώς. Mm. Πρέπει να έχεις την ψυχική δύναμη, να έχεις την ευστροφία, το μυαλό και τη θέληση να καταφέρεις να πάρεις 10 δευτερόλεπτα, να κλέψεις το χρυσό μετάλλιο και να το φέρεις στην πόλη σου. Είδαμε στο βίντεο και τους ανθρώπους της αποστολής και τον πατέρα της Μαρίας να συγκινείται εκεί στο, ναι, μετά το τέλος του αγώνα και το γύρο του θριάμβου. Μαρία, εσύ πώς ένιωσες εκείνη την ώρα, τα δικά σου συναισθήματα μετά από αυτή την πολύ μεγάλη επιτυχία? Τα συναισθήματά μου ήταν πάρα πολύ έντονα. Δεν μπορούσα να εκφράσω τη χαρά μου και συνέχεια έκλαιγα. Ήταν φυσικά δάκρυα χαράς και ήμουν πάρα πολύ χαρούμενη εκείνη τη στιγμή. Θα μας πεις λίγο για τους αγώνες, πώς τους έζησες, τι αντιμετώπισες εκεί, το επίπεδο των αγώνων και των φυσικά αντιπάλων? Φυσικά το επίπεδο των αντιπάλων ήταν πάρα πολύ υψηλό και ήταν πάρα πολύ δύσκολο να φτάσω εδώ που έφτασα. Αλλά παίζει ρόλο και η τύχη και να είσαι στη μέρα σου, οπότε πιστεύω πως ήμουν τυχερή. Το κλίμα από το γυμναστήριο, από τις εγκαταστάσεις, από την Σουηδία, πώς ήταν όλα αυτά για σένα? Ήταν υπέροχα. Η Σουηδία αρχικά ήταν μια πανέμορφη χώρα και στην πόλη την οποία ήμασταν, και το στάδιο επίσης ήταν υπέροχο, ήταν πολύ μεγάλο και μου άρεσε πάρα πολύ. Ειδικά αυτή η εμπειρία ήταν καταπληκτική. Μπορούμε να πούμε τι σημαίνει για σένα το μετάλλιο που φοράς στο στήθος σου και πλέον σε καθιερώνει σε επίπεδο εθνικό με μια θέση σε πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα? Η αλήθεια είναι ότι αρχικά δεν μπορούσα να καταλάβω πόσο σημαντικό ήταν αυτό που έκανα, αλλά τώρα σιγά σιγά που αρχίζω και το σκέφτομαι, είναι πολύ σημαντικό αυτό που προσπάθησα να κάνω. Και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη από τον εαυτό μου, αλλά δεν πάβει να συνεχίζω για κάτι πιο ανώτερο. Επειδή κάποιοι μπορεί να μένουν στο χρυσό μετάλλιο, αλλά δεν σκέφτονται το μετά είναι η εθνική ομάδα. Θα φορέσεις τη γαλανόλευκη, θα λάβεις μέρος στο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα με την εθνική στην Εστονία, όπως είπαμε, το Σεπτέμβριο. Νομίζω μια στιγμή εξίσου σημαντική, έτσι, και πολύ σημαντική. Φυσικά. Να πούμε ότι η Μαρία ήταν και πέρσι στην εθνική ομάδα, ήταν και το 2019, ήταν μέλος της εθνικής ομάδος. Αυτός είναι ο σκοπός του κάθε αθλητή, πιστεύω, και προσωπικά και για όλους τους αθλητές, οποιαδήποτε άθλημα και να αγωνίζονται, είτε είναι βόλεϊ, είτε είναι ποδόσφαιρο, είτε είναι ταεκβοντό, είτε είναι τένις, να εκπροσωπείς τη χώρα σου, να προβάλλεις την πόλη σου, το άθλημά σου, τους δασκάλους σου, τους γονείς σου, τους συναθλητές σου, γιατί αυτό που προβάλλει η Μαρία είναι ότι από μια επαρχιακή πόλη όπως είναι η Αλεξανδρούπολη, μια αθλήτρια η οποία προπονείται στις εγκαταστάσεις της πόλης μας, με τους συναθλητές και τους φίλους της πόλης της, κατάφερε να κάνει αυτό το μεγάλο βήμα, και αυτό είναι μεγάλη επιτυχία αν αναλογιστούμε το μέγεθος του επίπεδου το οποίο αγωνίστηκε.
Τώρα βέβαια ακούω για Πανευρωπαϊκό το Σεπτέμβριο και καταλαβαίνω ότι μόνο όλο το καλοκαίρι στην γυμναστήρια το πέρα, πούμε. Η δουλειά συνεχίζεται και με ιδιαίτερη δυναμική, έτσι δεν είναι? Ναι. Έτσι είναι ο πρωταθλητισμός, να διαχωρίζουμε τον πρωταθλητισμό και τον αθλητισμό. Οι αθλητές που ακολουθούν το πρόγραμμα του πρωταθλητισμού και είναι σε αυτό το επίπεδο δεν έχουν ούτε διακοπές, ούτε Πάσχα, ούτε Σαββατοκύριακα. Είναι σε ένα τατάμι με το θώρακά τους, με το μασελάκι και την κάσκα τους και προσπαθούν να βγάλουν όσο γίνεται περισσότερες κλωτσιές. Αυτό είναι και η αναγνώριση του αθλητή μετά από τόσους κόπους και τόσες ώρες που δίνει στην προπόνηση, όπως το κάνει η Μαρία καθημερινά, να έχετε αυτό το μετάλλιο και να έχετε ηθική ικανοποίηση για όλους μας. Είναι δύσκολο, Μαρία, να τα συνδυάσεις όλα, γιατί ξέρουμε ότι είσαι και καλή μαθήτρια παράλληλα στο σχολείο. Εξαιρετική μαθήτρια. Ναι. Πόσο δύσκολο είναι έτσι και τι θα ήθελες να πεις και σε παιδιά που μπορεί να ακούν τώρα και να σκέφτονται να φτάσουν σε αυτό το σημείο κάποια στιγμή, να τον ονειρεύονται? Γενικά η καθημερινή μου ζωή είναι μία ρουτίνα. Δηλαδή, το πρωί πηγαίνω σχολείο, μετά μόλις σχολάσω κάνω τα μαθήματά μου, πηγαίνω στην προπόνησή μου. Οπότε δεν υπάρχει κάτι δύσκολο, γιατί υπάρχει μία ρουτίνα την οποία ακολουθώ καθημερινά. Μια ρουτίνα όμως που είναι πλέον μια αγαπημένη συνήθεια για σένα, δεν είναι? Εγώ θα έλεγα είναι προγραμματισμός, όχι ρουτίνα. Η Μαρία προγραμματίζει έτσι τη μέρα της και τις δραστηριότητές της, ώστε να μπορεί να τα απεξέλθει σε όλα όπως πρέπει. Και αυτό δείχνει πόσο σημαντικό είναι το άθλημα του Taekwondo, διότι μέσω της πειθαρχίας και της προπόνησης και της σκληρής δουλειάς προετοιμάζεται όλους τους αθλητές που ασχολούνται με το άθλημα να τα καταφέρουν να γίνουν πρώτα και κύριο καλοί άνθρωποι, να έχουν επιτυχίες και να μπορούν να ανταπεξέλθουν στις δυσκολίες της ζωής. Μαρία, θα ήθελες να πεις δύο λόγια για το δάσκαλο τον κύριο Γραμματόπουλο που μπορεί να μην είναι εδώ σήμερα μαζί μας, αλλά νομίζω ότι μας βλέπει και θα είναι περήφανος για σένα. Μπορώ να πω ότι είναι ο καλύτερος δάσκαλος που είχα ποτέ. Με έχει στηρίξει και θα με στηρίζει για όσο χρειαστεί και είμαι πάρα πολύ περήφανη που τον έχω για δάσκαλο. Και πόσο μάλλον, πόσο σημαντικό ήταν για σένα που τον είχες στην πλευρά σου και στη Σουηδία, ε? Ναι. Πραγματικά. Έναν άνθρωπο που χρόνια πλέον, εντάξει, τα λόγια περιοχή τα έχουμε πει. Είναι η ιστορία του Taekwondo. Έτσι, τα έχουμε πει πολλές φορές. Όχι μόνο για την περιοχή μας, αλλά για την Ελλάδα, έτσι. Μια προσωπικότητα πάρα πολύ σημαντική για τον αθλητισμό της Αλεξανδρούπολης και για το άθλημα του Taekwondo πανελλαδικά. Μάλιστα. Υπάρχουν άλλες διοργανώσεις πριν από την συμμετοχή της Μαρίας το Σεπτέμβριο που θα λάβει μέρος? Υπάρχει κάτι άλλο στο ενδιάμεσο? Η Μαρία θα πάει στην Κροατία, θέλοντος, θα πάει και στην Σόφια της Βουλγαρίας. Είναι αντίστοιχα πρωταθλήματα, διότι ο ένας αθλητής γίνεται ακόμα καλύτερος με βάση τους αθλητές και τις διοργανώσεις που παίρνει μέρος. Οπότε, σκοπός μας είναι να την προετοιμάσουμε να πάρει μέρος και σε αυτά τα δύο τα πολύ σημαντικά, εξίσου δύσκολα πρωταθλήματα, μαζί με τους υπόλοιπους αθλητές μας που θα πάρουν μέρος σε αυτή τη συμμετοχή. Και ενδιάμεσα έχουμε και το ΣΕΤΑΒΕ της Βορείου Ελλάδος, το Πανελλήνιο. Και εννοείται ότι θα πάρει μέρος στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Ελλάδος, που ευελπιστούμε και εκεί να τα καταφέρει, και στο Κύπελλο Ελλάδος. Τα όνειρα και στόχοι πού σταματούν, Μαρία? Πού μπαίνει ο πύχης? Ψηλά, πολύ ψηλά? Πάρα πολύ ψηλά. Αλλά πηγαίνουμε με χαμηλούς στόχους και μετά αρχίζουμε τους υψηλούς. Εμείς τα λέγαμε, ξέρεις, χρονιά Ολυμπιακών Αγώνων. Έτσι. Κάποια στιγμή να νιώσουμε περήφανοι για τη Μαρία. Εντάξει, η Μαρία είναι πολύ μικρή για να έχει δικαίωμα στη συμμετοχή στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Αυτό που μπορεί να καταφέρει είναι το 22, που είναι η χρονιά πρόκρισης για τους Ολυμπιακούς Αγώνες νέων. Οπότε ένας από τους στόχους είναι αυτός. Μπορεί η Μαρία να μην το ξέρει, αλλά εμείς σαν προπονητές το έχουμε βάλει στόχο. Μεταξύ μας δεν μας ακούει. Να προετοιμαστεί και νομίζω ότι θα τα καταφέρει να πάει στην Ολυμπιάδα των νέων. Όπως είπε και η Μαρία, θέλει και τύχη. Είναι ατομικό άθλημα. Τραυματισμός είναι μια δυσκολία, γιατί είναι παιδιά, μπορεί να σε φέρει πίσω. Αλλά οτιδήποτε όμως αυτό, είμαστε σε ετοιμότητα να τα απεξέλθουμε και νομίζουμε ότι η Μαρία θα τα καταφέρει με τη βοήθεια των προπονητών, της Παναγίας και του Χριστού. Να ευχηθούμε ό,τι καλύτερο για τη Μαρία, να ευχηθούμε καλή επιτυχία και στις επόμενες διοργανώσεις. Εδώ θα είμαστε για να τα καταγράφουμε όλα και να τα παρακολουθούμε και να τα προβάλλουμε.
Να ρωτήσω κάτι πριν το τέλος. Ναι, ναι, φυσικά. Ανδρέα, υπάρχει σχεδιασμός κάποια στιγμή να δούμε κάποια σημαντική διοργάνωση στην Αλεξανδρούπολη για να θαυμάσουμε από κοντά και τους αθλητές του ομίλου? Αυτό δεν εξαρτάται από τον αθλητικό μας ομίλο. Αυτό εξαρτάται από το Δήμο, από τις εγκαταστάσεις, από τη βούληση. Εμείς έχουμε την υποδομή και την τεχνογνωσία να διοργανώσουμε ένα τέτοιο πρωτάθλημα. Αυτό που θα πρέπει είναι να συνδράμουν όλοι και να στηρίζουν τα αθλήματα όπως είναι το Taekwondo, που δεν είναι τόσο γνωστό, είτε με τα στάδια, είτε με τις βοήθειες από το Δήμο και την οικονομική στήριξη αλλά και την ηθική. Και νομίζω ότι, πιστεύω δηλαδή, ότι θα πρέπει να γίνονται τέτοιες διοργανώσεις, να φέρουμε στην πόλη μας τον αθλητικό τουρισμό και τους αθλητές, για να γνωρίσουμε πόσο όμορφη είναι η πόλη μας και να προάγουμε και την πόλη μας και τους αθλητές μας, αλλά και να μπουν τα παιδιά, τα νεαρότερα, στη διαδικασία να έρθουν στο στάδιο, να δουν μια τέτοια διοργάνωση και τέτοιο υψηλό επίπεδο αθλητών, ώστε να είναι κίνητρο και να ασχοληθούν με τον αθλητισμό και περαιτέρω με τον πρωταθλητισμό. Γιατί σαν γονείς αυτό που θέλουμε είναι τα παιδιά μας να είναι μέσα στα στάδια, είτε είναι Taekwondo είτε οποιοδήποτε άλλο άθλημα, και να ασχολούνται με αυτό και όχι με οτιδήποτε άλλο. Δεν θα μπορούσαμε να συμφωνούμε περισσότερο. Και είναι το καλύτερο μήνυμα, νομίζω. Ναι, για να κλείσουμε, για να ολοκληρώσουμε την κουβέντα μας. Ξέρετε ότι είμαστε στη διάθεσή σας, οτιδήποτε θέλετε να προβάλλουμε τις... Εμείς θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε σαν εκπομπή και τους δύο, γιατί σας γνωρίζω προσωπικά και γνωρίζω την αγάπη που έχετε για το δασκαλό μας, αλλά και για τον ομιλό μας και σε οποιοδήποτε... Σε οποιαδήποτε επιτυχία αν έχουμε, είστε δίπλα μας, διότι οι επιτυχίες είναι για να παρουσιάζονται και να προβάλλονται, γιατί πέρα από τις ατομικές επιτυχίες ή τις αθλητικές, είναι σωστό να προάγουμε τα παιδιά που ζουν στην πόλη μας και να προβάλλουμε την πόλη μας και τους προπονητές και όλους εμάς που ασχολούμαστε με τον αθλητισμό σε οποιοδήποτε άθλημα, γιατί νομίζω ότι μόνο εκεί μπορούμε να στηριχθούμε πλέον σαν νεολαία, στον αθλητισμό μας. Η πόλη μας έχει τις υποδομές. Έχει τους ανθρώπους σε όλα τα αθλήματα να τα καταφέρει και να πάμε ακόμα περισσότερο ψηλά. Ναι, είστε καλά. Ευχόμαστε κάθε επιτυχία. Και πάλι συγχαρητήρια. Να είστε καλά. Αυτά λοιπόν για τον ΑΟΓ Αλεξανδρούπολης και για την Μαρία Μιχαηλίδη. Παραμένουμε στο Taekwondo και καθώς θα πάμε να παρακολουθήσουμε στιγμιότυπα από την διοργάνωση του Ορφέα Αλεξανδρούπολης που έλαβε χώρα χθες Κυριακή στο κλειστό Μιχάλης Παρασκευόπουλος. Περίπου 400 αθλητές και αθλήτριες μικρών ηλικιών βρέθηκαν στη συγκεκριμένη διοργάνωση από 19 συλλόγους της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Παιδικά χαμόγελα πλημμύρισε την Κυριακή το κλειστό γυμναστήριο Μιχάλης Παρασκευόπουλος, καθώς περίπου 400 παιδιά από 19 συλλόγους της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης έλαβαν μέρος στους διασυλλογικούς αγώνες παιδών κορασίδων που διοργάνωσε ο Ορφέας Αλεξανδρούπολης. Είναι η 8η φορά που οργανώνουμε που κάνουμε τη διοργάνωση με τους φιλικούς αγώνες της Θράκης. Συγκεκριμένα σήμερα έχουν μαζευτεί 19 σύλλογοι από όλη τη Θράκη και έχουν παρουσίαση εδώ το αγωνιστικό κομμάτι, το αγωνιστικό Taekwondo, αλλά επίσης και για πρώτη φορά κάνουμε και τεχνικό πρωτάθλημα εδώ μέσα. Για πολλωστή φορά ερχόμαστε, ενισχύουμε τον αθλητισμό στη Θράκη. Το μοναδικό όπλο πλέον που έχει απομείνει είναι ο αθλητισμός ενάντια στην κρίση, γιατί η κρίση είναι ηθική, δεν είναι μόνο οικονομική. Βάλλονται οι καθημερινές αξίες του σεβασμού, της πειθαρχίας, της αυτοεκτίμησης, της αυτοπεποίθησης. Μέσω των παιδιών θέλω να δώσω συγχαρητήρια σε όλους τους γονείς που προτρέπουν τα παιδιά στον αθλητισμό και στο Taekwondo ιδιαίτερα, γιατί οι πολεμικές τέχνες έχουν το δικό τους κώδικα, ειδικά του σεβασμού και της πειθαρχίας, και θα πρέπει μέσα από τους αγώνες να κάνουμε δυνατά κορμιά και σμιλεμένους χαρακτήρες, οι οποίοι θα είναι αύριο ισορροπημένες προσωπικότητες στη ζωή που θα βγουν στον παραέξω αγώνα, ο οποίος είναι πολύ πιο δύσκολος. Συγχαρητήρια στους διοργανωτές, τον κύριο Τραμουντάνη με τους γιους του, Τραμουντάνη Στράτο, Τραμουντάνη Κωνσταντίνο και Τραμουντάνη Σωτήρη, και κάθε χρόνο είμαστε εδώ, στηρίζουμε δυνατά. Στους αγώνες που διεξήχθησαν υπό την αιγίδα της Ελληνικής Ομοσπονδίας Taekwondo, το αποτέλεσμα ειδικά για τις μικρές ηλικίες δεν έπαιζε καθόλου ρόλο, παρά μόνο η χαρά του παιχνιδιού. Η διοργάνωση αυτή είναι στα πλαίσια της προετοιμασίας αθλητών για περαιτέρω διοργανώσεις όπως τη Βορείο Ελλάδος ή Πανελλήνων Πρωταθλήματος. Τέτοιες διοργανώσεις είναι διοργανώσεις οι οποίες ανεβάζουν το τεχνικό κομμάτι και βελτιώνουν την ποιότητα, την απόδοση των αθλητών. Είναι πολύ χρήσιμες και το βλέπετε και εσείς βέβαια με το ότι συμμετέχουν πάρα πολλά παιδιά από πολλούς συλλόγους, 19 στο σύνολο, 350 παιδιά περίπου.
Και είναι γεγονός ότι οι αθλητές αυτοί εδώ καταφέρουν από αυτή τη βάση, ξεκινώντας, να αποκτήσουν εμπειρία για παραπέρω και μετέπειτα εξελίξεις. Όπως δηλαδή στη Θράκη έχουμε πρόσφατα, είχαμε την επιτυχία της Μιχαηλίδου Μαρίας του αθλητικού ομίλου Ταϊκοντό Αλεξανδρούπολης, η οποία κατέκτησε το χρυσό μετάλλιο στη Σουηδία. Έτσι και πήρε την πρόκριση για το Πανευρωπαϊκό. Ήταν μια μεγάλη διάκριση και θα αγωνιστεί στην Εστονία στις επόμενους αγώνες. Έχουμε πάρα πολλούς αθλητές, όπως έχουμε τον αθλητή του Παρμενίωνα, τον Μαγείρο Άνθιμο, ο οποίος έλαβε μέρος στο Πανευρωπαϊκό. Και έχουμε πάρα πολλούς αθλητές, οι οποίοι θα μπορούσα να παριθμίσω πάρα πολλούς και θα αδικήσω κάποιους ενδεχομένως. Αυτό δείχνει ότι το Ταϊκβοντό στη Θράκη έχει πάρα πολύ αναπτυχθεί. Δεν είναι μόνο οι αθλητές, είναι και οι παράγοντες, είναι οι γονείς, πολύ σημαντικό, που οι γονείς πραγματικά θυσιάζουν κόπο για τα παιδιά τους. Και έτσι, αν δεν υπάρχει συνεργασία γονιών, προπονητών και των παιδιών, δεν θα μπορούσαμε να έχουμε τέτοια αποτελέσματα όπως είχαμε παράδειγμα με τέτοιες μεγάλες διακρίσεις. Αρβανίτης Αλέξανδρος και είμαι από το σύλλογο Σίγμα Γάμα Νίκη. Και άρχισα το Ταϊκβοντό για το λόγο ότι κάποια παιδιά μου πουλούσαν μαγκές και δεν μπορούσα να τα απεξέλθω. Χωρίς γιατί μου αρέσει να κάνω ένα άθλημα, γιατί είναι πολύ ευχάριστο. Και το να πηγαίνεις αγώνες με φίλους σου σε άλλες περιοχές και να γνωρίζεις νέους τόπους είναι πολύ ξεχωριστό. Με λένε Πεκριμανίδη Ανέστη. Είμαι 9 χρονών και το Ταϊκβοντό μου αρέσει επειδή είναι ένα ευχάριστο άθλημα και πολύ καλό. Με ευχαριστεί. Με λένε Τσαταλ Μπασίδη Γιώργο, είμαι 7,5 χρονών και μου αρέσει το Ταϊκβοντό γιατί πας πολλούς αγώνες και στις κατασκηνώσεις περνάς καλά. Με λένε Άσενα Μπουρμπούρη, είμαι 8 χρονών και μου αρέσει το Ταϊκβοντό γιατί είναι ένα ευχάριστο άθλημα. Πάω σε αγώνες και γενικώς μου αρέσει το ξύλο. Πηγαίνω Δευτέρα και είμαι 8 και μ' αρέσει το Ταϊκβοντό γιατί είναι ωραίο, πώς θα το πω, μ' αρέσει. Είμαι από τον Ορφέα, είμαι 8 χρονών και μ' αρέσει το Ταϊκβοντό επειδή είναι ένα παιχνίδι που είναι με αυτοάμυνα. Με λένε Στέργιο Μπακόλα, είμαι 13 ετών, είμαι από τον Ορφέα Αλεξανδρούπολης και το Ταϊκβοντό είναι ένα υπέροχο άθλημα μέσα από το οποίο μπορείς να μάθεις πολλά πράγματα. Με λένε Νίκο Κελέση, είμαι 14 χρονών. Κάνω αυτό το άθλημα σχεδόν 8 με 9 χρόνια. Είναι άθλημα το οποίο το αγαπάω πάρα πολύ και πιστεύω μου έχει δώσει πολλές ευκαιρίες για να ρισκάρω. Μου έχει δώσει γενικώς πολλά πράγματα το Ταϊκβοντό. Με λένε η Ελένη Γιάκου, είμαι 13 χρονών. Κάνω Ταϊκβοντό 5 χρόνια. Είναι ένα άθλημα το οποίο μου τράβηξε πολύ έντονη την προσοχή γιατί μου ανοίγει πολλούς δρόμους για το μέλλον. Και είναι ένα άθλημα που δεν το σταματήσει ποτέ να το ξεσκώ. Πώς σε λένε? Στεριανή. Γιατί σου αρέσει το Ταϊκβοντό? Γιατί παλεύουμε, παίζουμε. Επιστρέψαμε. Πάμε γήπεδο στη Δέλτα Τηλεόραση. Πάμε για την δεύτερη ώρα της εκπομπής. Θα συνεχίσουμε με μπάσκετ, καθώς μονοπόλησε το ενδιαφέρον εδώ στην Αλεξανδρούπολη το ντέρμπι ανάμεσα σε Ολυμπιάδα και Εθνικό. Πάντα μας χαρίζουν ωραίες στιγμές οι δύο αυτές ομάδες, η Ολυμπιάδα Αλεξανδρούπολης και ο Εθνικός Αλεξανδρούπολης. 71-70 νίκη για την Ολυμπιάδα. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ και επιστρέφουμε να ζητήσουμε ένα σχόλιο από τον Γιώργο Πανταζίδη που ήταν εκεί και παρακολούθησε το παιχνίδι. Μας έχουν συνηθίσει σε μεγάλα παιχνίδια και το μεταξύ τους μάτς που διεξήχθη το βράδυ του Σαββάτου δεν αποτέλεσε εξαίρεση. Η τυπικά γηπεδούχος Ολυμπιάδα επικράτησε 71-70 στον τέρμπι της Εκασαμάθης στην Αλεξανδρούπολη του Εθνικού και πήρε μια άτυπη ρεβάνς μετά την νίκη των Μπλε στον πρώτο γύρο. Με τον κόσμο να δίνει για ακόμη ένα ντέρμπι μεταξύ των δύο ομάδων δυνατό παρόν στο Μιχάλης Παρασκευόπουλος, οι παίκτες των δύο συνόλων κράτησαν αμύωτο το ενδιαφέρον μέχρι το φινάλε. Για μεγάλο χρονικό διάστημα, οι δύο ομάδες συμβάδιζαν στο σκορ με το ημίχρονο να τις βρίσκει ισόπαλες 36-36. Στο τρίτο δεκάλεπτο, η Ολυμπιάδα με ένα σερί 21-9 προηγήθηκε με 12 πόντους. Μια διαφορά ωστόσο που δεν μπόρεσε να κρατήσει, αφού το παιχνίδι έφτασε ξανά στον πόντο, καθώς ο Εθνικός, που είχε σε εξαιρετική μέρα τους Παπαδούδη, Τσάγια και Κανάκη, έκανε την αντεπίθεσή του. Με 35 δευτερόλεπτα να μένουν για το φινάλε, ο Παπουτσής με τρίποντο θα μειώσει σε 71-70 για τον Εθνικό.
Η Ολυμπιάδα θα χάσει δύο βολές. Η ομάδα του Στέλιου Τελούδη δεν θα μπορέσει να μεταλλευτεί το χρόνο της στο τέλος και εκείνη του Γιώργου Κανδύ. Μεγάλος άτυχος του παιχνιδιού, ο αρχηγός της Ολυμπιάδας, Μιχάλης Γιαβρίδης, που έφυγε τραυματίας καθώς με το σκορ στο 67-52 υπέρ της ομάδας του, έπεσε άσχημα στο παρκέ και διαπιστώθηκε πως έχει υποστεί εξάρθρωση αγκώνα, πράγμα που είχε ως αποτέλεσμα να διακομιστεί με ασθενοφόρο στο νοσοκομείο. Επιστρέψαμε. Μετά το ρεπορτάζ, Ολυμπιάδα Εθνικός είπαμε 71-70. Παρακολουθήσαμε φάση από το παιχνίδι. Γιώργο, ένα σχόλιο για το παιχνίδι που παρακολούθησες. Ήσουν εκεί, είδες στο ντέρμπι. Ένα παιχνίδι δραματικό. Επιβεβαίωσε απόλυτα τον χαρακτήρα του ντέρμπι, του τοπικού ντέρμπι της Αλεξανδρούπολης, αλλά ντέρμπι και για την διεκδίκηση της τέταρτης θέσης που οδηγεί στα play-off του προθυμόντος της ΕΚΑ ΣΑΜΑΘ. Τελικώς νικητής η Ολυμπιάδα, όπως είδαμε και στο ΕΡΕΣ Τεχνικής Λήψης βίντεο, κρίθηκε στις λεπτομέρειες και στο τελευταίο δευτερόλεπτο. Ωστόσο, το παιχνίδι επισκιάστηκε από τον πολύ σοβαρό τραυματισμό του αρχηγού της Ολυμπιάδας και χρόνια κολόνα της ομάδας της Αλεξανδρούπολης, του Μιχάλη του Γιαβρίδη. Σε μια φάση ανύποπτη, να το πω, σε κάθε η κακιά στιγμή θα μου πεις δεν θέλει και πολύ να γίνει. Σε μια επιθετική του προσπάθεια, μετά το άλμα έπεσε κάπως άτσαλα και αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να υποστεί εξάρθρωση του αγκώνα και ισχυρό κάταγμα. Mm-hmm. Κάτι που σόκαρε τον κόσμο και τους παίκτες και των δύο ομάδων. Η αντιδράση μάλιστα ήταν, αν μη τι άλλο, εκείνη τη στιγμή, έτσι, να το πω, συγκινητικές. Βούρκωσαν αρκετοί παίκτες. Ο Μιχάλης, αφού του προσφέρθηκαν οι πρώτες βοήθειες από τους προέδρους των δύο ομάδων, τον κύριο Χαλκιά και τον κύριο Πασιά, που δείτε άλλο είναι γιατροί, οδηγήθηκε με ασθενοφόρο στο νοσοκομείο της Αλεξανδρούπολης. Σήμερα το απόγευμα μάθαμε ότι θα οδηγηθεί σε χειρουργική επέμβαση. Εμείς δεν έχουμε παρά να του ευχηθούμε ολόθερμα περαστικά και να έχει ομαλή επάνωδο στα γήπεδα του μπάσκετ που τόσο αγαπά. Ο Μιχάλης ήταν και πρώτος σκόρερ της ομάδας του με 24 πόντους και 5 τρίποντα μέχρι εκείνο το σημείο. Μάλιστα, στο τρίτο δεκάλεπτο ήταν καταιγιστικό για την Ολυμπιάδα. Το ημίχρονο έληξε με 36-36. Ισόπαλες οι δύο ομάδες έπαιγαν στα αποδυτήρια. Αλλά στο τρίτο δεκάλεπτο μπήκε πολύ δυνατά η Ολυμπιάδα και με περισσότερες λύσεις στην επίθεση πήρε μια πολύ σημαντική διαφορά. Με ένα σερί 21-9 έτρεξε. Ωστόσο, μετά το συμβάν αυτό, κάπου μπλόκαραν οι παίκτες του Γιώργου Κανδύλη. Το εκμεταλλεύτηκαν αυτό αγωνιστικά οι παίκτες του Στέλιου Τελούδη. Mm-hmm. Το έφτασαν ωριακά το παιχνίδι. Εκεί, όπως είδαμε, κρίθηκε στις λεπτομέρειες. Δύο χαμένες βολές και επίθεση που δεν αξιοποιήθηκε για τον Εθνικό. Τελικό αποτέλεσμα 71-70 για την Ολυμπιάδα κόντρα στον Εθνικό. Οι όποιες εντάσεις και φωνές και διαμαρτυρίες προς τους διαιτητές ήταν λογικό λόγω της έντασης του αγώνα και της κρισιμότητας. Οι παίκτες των δύο ομάδων αγκαλιάστηκαν μετά το τέλος του αγώνα. Mm-hmm. Ο οποίος έγινε παρουσία μεγάλου αριθμού κόσμου. Είδαμε και στα πλάνα τον κόσμο στις κερκίδες. Ήρθαν κι άλλοι μετά. Ήρθαν κι άλλοι. Και στην πάνω κερκίδα είχε κόσμο. Δείγματο ότι στα καλά παιχνίδια υπάρχει κόσμος που αγαπάει τον μπάσκετ. Μάλιστα.
Μακάρι έτσι να είναι όλα τα παιχνίδια εδώ στην πόλη με πολύ κόσμο. Πάμε να δούμε και τα υπόλοιπα αποτελέσματα στον Όμιλο εδώ στην ΕΚΑΣΑΜΑ. Θα δούμε τι άλλο συνέβη σε αυτή την αγωνιστική. Πάμε λοιπόν να δούμε τα αποτελέσματα. ΑΕΑΣ Κομωτινής, Θύελλα Θερών 57-63, Δημοκρίτιο Αιγαία Βαρβάρα 52-64, Φιλία Ορεστιάδας, ΑΕΚ Κομωτινής 69-62. Να λοιπόν που η Φιλία κέρδισε τον πρώτο πόρο την ομάδα της Κομωτινής και ξαναμπήκε στη διεκδίκηση θέση στην τετράδα. Άθρος Ξάνθης Αρίων Ξάθης 0-20 άνευ αγώνος. Δεν έγινε το παιχνίδι αυτό. Δεν κατέβηκε ο Άθλος. Και Σπάρτακος Δημοτήχου Αχουρισούπολης, νίκη για το Σπάρτακο χωρίς να εντρώσει, αφού δεν αγωνίζεται, έχει αποσυρθεί από το πρωτάθλημα η Χρυσούπολη. Στη βαθμολογία ο Αρίων είναι πρώτος με 34, όσους έχει και η ΑΕΚ Κομωτινής, 31 η Αγία Βαρβάρα, 29 η Ολυμπιάδα Αλεξανδρούπολης, 28 ο Εθνικός και η Φιλία Ορεστιάδας, 27 η Θύελλα Θερών, 25 Δημοκρίτιο Κομωτινής, 24 ο Άθλος Ξάνθης, 22 ο ΕΑΣ Κομωτινής, 17 ο Σπάρτακος Δημοτήχου και η Χρυσούπολη, όπως είπαμε, έχει αποχωρήσει. Αυτά και με το πρωτάθλημα της Κασαμάθ. Να φύγουμε από τον μπάσκετ, να πάμε σε βόλεϊ και να ξεκινήσουμε με γυναικείο βόλεϊ και με την νίκη Αλεξανδρούπολη συγκεκριμένα, η οποία πήρε μία νίκη ανάσα απέναντι στα Γιάννενα, τον άμεσο ανταγωνιστή για την παραμονή στην κατηγορία. Μείωσε στους 2 βαθμούς την διαφορά. Έχουν 11 τα Γιάννενα, έχει 9 πλέον η νίκη. Μετά την επικράτηση επί της ομάδας της Ηπείρου το Σάββατο με 3-1 σετ στην Αλεξανδρούπολη, στο κλειστό Μιχάλης Παρασκευόπουλος. Θα πάμε να πούμε περισσότερα με την αθλήτρια της νίκης, την Τζορτζίνα Μπαχλαβά, η οποία είναι ήδη κοντά μας στην τηλεφωνική μας επικοινωνία. Τζορτζίνα, καλησπέρα. Καλησπέρα, Τζορτζίνα. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε που είσαι κοντά μας. Αν μπορούμε να ακούμε και την Τζορτζίνα και μέσα στο στούντιο. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Λοιπόν, πολλά συγχαρητήρια για την νίκη του Σαββάτου απέναντι στα Γιάννενα. Μία νίκη που, όπως είπαμε, είναι ανάσα για σας και σας φέρνει και πάλι μέσα στο παιχνίδι της παραμονής. Σας ευχαριστούμε πολύ, έτσι ακριβώς. Η νίκη μας επί τα Γιάννενα ήταν ένας από τους στόχους που είχαμε θέσει στο δεύτερο γύρο. Γιατί ο στόχος δεν είναι άλλος από το να εξασφαλίσουμε την παραμονή μας στην κατηγορία. Έτσι ήταν ένα από τα μάτς που είχαμε βάλει ως στόχο να νικήσουμε, να πάρουμε έτσι μια βαθμολογική ανάσα και να τους πλησιάσουμε με στόχο να τους προσπεράσουμε και να τους βάλουμε από κάτω μας. Και έτσι ήταν, έτσι έγινε και στο παιχνίδι. Καταφέραμε να κάνουμε το πρώτο βήμα για να εξασφαλίσουμε την παραμονή μας. Τι ήταν αυτό που μέτρησε, Τζορτζίνα, στο παιχνίδι και σίγουρα το άγχος είναι ένας παράγοντας που κάπως δεν αφήνει να, δεν σας απελευθερώνει να παίξετε αυτό που μπορείτε. Ωστόσο, σε στιγμές κρίσιμες ήσταν αποφασισμένες να μην αφήσετε το παιχνίδι στην τύχη του και να φτάσετε στην νίκη. Έτσι ακριβώς, είμαστε όλες πολύ αποφασισμένες ώστε να νικήσουμε και τις επόμενες ομάδες που έρχονται, όχι μόνο το παιχνίδι με τα Γιάννενα. Είπαμε ότι ο στόχος είναι ένας και όλες προσπαθούμε για το καλύτερο. Σίγουρα υπάρχει το άγχος, αλλά το παραγωγικό νομίζω. Έτσι όλες δίνουμε τον καλύτερό μας σε αυτό για να καταφέρουμε να πετύχουμε το στόχο μας που είναι η παραμονή. Η παραμονή η οποία είναι ο στόχος της νίκης, ωστόσο θα χρειαστούν και άλλες παρόμοιες νίκες για να έρθει. Τι μπορούμε να περιμένουμε στα επόμενα παιχνίδια, Τζορτζίνα, και κατά πόσο είσαι αισιόδοξη ότι μπορεί η ομάδα σου να τα καταφέρει? Είμαι πολύ αισιόδοξη για την ομάδα μου. Πιστεύω πολύ σε αυτή την ομάδα. Όπως πιστεύουν και άλλοι άνθρωποι, όλες οι συμπαίκτριές μου είμαστε αποφασισμένες για το καλύτερο και πιστεύω ότι στο τέλος θα βγάλουμε όλους τους αντιπρόσωπους, αυτούς που μας πιστεύουν και μας στηρίζουν καθημερινά. Οπότε και εμείς δίνουμε τον καλύτερό μας σε αυτό και θα δώσουμε όλα στα επόμενα παιχνίδια για να τους βγάλουμε αντιπρόσωπους. Τι θα μετρήσει από εδώ και πέρα στην τελική ευθεία του προβλήματος, το πάθος, η αποφασιστικότητα, η θέλησή σας για να πετύχετε το στόχο σας? Όλα μετράνε, όλα αυτά που αναφέρατε είναι πολύ σημαντικά. Νομίζω ότι τα έχουμε όλες, όλα αυτά τα χαρακτηριστικά και το μόνο που πρέπει να κάνουμε είναι να τα βγάλουμε στο γήπεδο
Για να αποδείξουμε ότι είναι και η Αλεξανδρούπολη αξίζει να είναι και του χρόνου στο πρωτάθλημα της Α2. Ζορτζίνα, ποια είναι η ομάδα που σας έχει δυσκολέψει περισσότερο μέχρι στιγμής φέτος? Τα ΠΕΦΚΑ, εντάξει, είναι στην κορυφή. Λογικά είναι και αυτή η απάντηση, αλλά θα ήθελα τη γνώμη σου. Η αλήθεια είναι πως ναι, τα ΠΕΦΚΑ ήταν η ομάδα που μας δυσκόλεψε περισσότερο. Έτσι κι αλλιώς φαίνεται αυτό και από βαθμολογική άποψη ότι είναι πρώτη η ομάδα και αν όλα πάνε έτσι όπως δείχνουν θα ανέβει και στην Πρι-Λιγκ στην επόμενη κατηγορία. Όμως υπάρχουν και άλλες αξιόλογες ομάδες όπως είναι η ΕΑΛ, όπως είναι η Ελπίδα Μπελοκήπων που είναι παραδοσιακά χρόνια στην Α2. Εντάξει, είναι κάποιες ομάδες οι οποίες είναι πιο ανταγωνιστικές, αλλά εμείς σε κάθε παιχνίδι δίνουμε τον καλύτερό μας σε αυτό, γιατί ποτέ δεν ξέρουμε ποιο μπορεί να είναι το αποτέλεσμα στο γήπεδο. Οι ομάδες δείχνουν στο γήπεδο αν είναι καλές ή όχι, οπότε δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Όλα τα παιχνίδια του δεύτερου γύρου θα τα παλέψουμε, θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο και ποιος ξέρει, μπορεί να γίνει και κάποια έκπληξη σε κάποιο παιχνίδι. Τα μπλοκάκια έχουν βγει, οι υπολογισμοί έχουν ξεκινήσει, ωστόσο έχουμε την εντύπωση ότι αν η ομάδα της Νίκης αξιοποιήσει, εκμεταλλευτεί την έδρα της, τον παράγοντα έδρα, θα μπορέσει να τα καταφέρει και στους τελευταίους αγώνες βλέπω και τους φίλους της ομάδας να είναι στο γήπεδο και να σας βοηθούν, να σας χειροκροτήσουν και να σας βοηθούν να φτάσετε στην επιτυχία. Έτσι ακριβώς. Το πρόγραμμα του δεύτερου γύρου είναι ευνοϊκό για εμάς, καθώς έχουμε κάποια σημαντικά μάτς στην έδρα μας, που σίγουρα στην έδρα μας μπορούμε και είμαστε πιο ανταγωνιστικοί από ό,τι στα εκτός έδρας παιχνίδια. Ο κόσμος πραγματικά είναι δίπλα μας και τον ευχαριστούμε πολύ για αυτό. Μας βοηθάει αρκετά στο γήπεδο και όπως είπα και πριν, αυτός είναι ένας λόγος παραπάνω να προσπαθήσουμε και να δώσουμε τον καλύτερό μας σε αυτό, για να βγάλουμε αστροπρόσωπους στους ανθρώπους που μας βοηθούν και μας πιστεύουν και είναι καθημερινά δίπλα μας. Ζορτζίνα, να πάμε και λίγο, αν θέλεις, σε προσωπικό επίπεδο. Μετά τον Φίνικα, ακόμα μία ομάδα στην Αλεξανδρούπολη για σένα η Νίκη. Πρώτη χρονιά φέτος στην Νίκη Αλεξανδρούπολης. Πώς είναι για σένα αυτή η πρώτη μήνα στην ομάδα? Είμαι πολύ ευχαριστημένη. Το κλίμα είναι πολύ καλό. Η διοίκηση μας τα παρέχει όλα. Υπάρχει πολύ όμορφο κλίμα. Και νομίζω ότι και αυτός είναι ένας ακόμα λόγος που θέλω η ομάδα να παραμείνει στην κατηγορία. Περνάω πολύ όμορφα στην ομάδα, δεν έχω κανένα παράπονο. Με όλες τις συμπαίκτριές μου είμαστε και φίλες, κάνουμε παρέα και αυτό νομίζω είναι πολύ σημαντικό γιατί βοηθάει στο να πετύχουμε και τους στόχους μας. Και σε ό,τι αφορά την εμπειρία της συμμετοχής στην Α2 και το επίπεδο που συνάντησες? Σίγουρα, είναι μια μοναδική εμπειρία. Μικρή ακόμα μαζεύω εμπειρίες για το μέλλον. Είναι πολύ σημαντική η συμμετοχή μου στην κατηγορία. Με φοβιάζει για το μέλλον. Και αυτό και εγώ προσπαθώ και δίνω τον καλύτερο με αυτό για να βελτιώνουμε και να βοηθάω παράλληλα και την ομάδα. Μάλιστα. Σου ευχόμαστε ό,τι καλύτερο. Σας ευχόμαστε στη Νίκη ό,τι καλύτερο. Και ευχαριστούμε πολύ. Επιτυχίες και βέβαια να επιτευχθεί ο στόχος της παραμονής και να είναι η Νίκη εκεί που της αξίζει του χρόνου και πάλι στην Α2 κατηγορία. Καλή δύναμη, πολύ. Καλή επιτυχία, Τζορτζίνα. Καλό βράδυ. Καλά, καλό βράδυ. Να είσαι καλά. Γεια σας. Αυτή ήταν λοιπόν η Τζορτζίνα Μπαχλαβά από τη Νίκη Αλεξανδρούπολης. Να περάσουμε. Να δούμε, αφού πούμε δύο λόγια βέβαια για το παιχνίδι, αν θέλεις. Είπαμε με την Τζορτζίνα μιλήσαμε, απλά περισσότερο στο αγωνιστικό κομμάτι, επειδή ήσουν στο γήπεδο και το παρακολούθησες, ναι. Πώς έφτασε η Νίκη σε αυτή την επικράτηση? Ήταν ένα παιχνίδι που ήταν από αυτά που λέμε μονόδρομος η Νίκη για την ομάδα της Αλεξανδρούπολης, εάν ήθελε να παραμείνει ζωντανή στο κυνήγι της παραμονής. Αυτό φέρνει και το ανάλογο βάρος, το ανάλογο άγχος. Η αλήθεια είναι ότι το πρώτο σετ κρίθηκε οριακά στους 27 πόντους. Με την Νίκη να χάνει κάποια στιγμή το προβάδισμα στο σκόρ, ωστόσο ανέβασε την απόδοσή της και εκεί στις λεπτομέρειες ήταν αυτή που πανηγύρισε. Επικράτησε το πρώτο σετ 27-25. Ωστόσο, έβγαλε αντίδραση και η ομάδα των Ιαννίνων που ήταν ιδιαίτερα μαχητική. Πολλές άμυνες, μεγάλη προσπάθεια των αθλητριών των Ιαννίνων για να σώζουν την κάθε μπάλα. Έτσι,
Σοφάρισαν σε έναν σετ, αλλά από εκεί και πέρα η νίκη Αλεξανδρόπουλος ήταν καταιγιστική. Mm-hmm. Με πολύ καλό σερβίς, με λύσεις στην επίθεση. Ελεγχιστοποίησε τα λάθη και έτσι κατάφερε και επικράτησε με 25-17 και 25-21 στο τρίτο και τέταρτο σετ. Πανηγυρίζοντας μια πάρα πολύ σημαντική νίκη με βασική στο παιχνίδι την Έλλη Κεσσεσίδου ως διαγώνια με τη Μαρία Χατζηνικολάου να περνάει στο κέντρο, κάτι που νομίζω βοήθησε ιδιαίτερα σημαντικά μέσα στο παιχνίδι με την ομάδα της νίκης να έχει περισσότερες λύσεις από διαφορετικές θέσεις ό,τι αφορά την επίθεση. Ψήλωσε τον μπλοκ, κάτι που νομίζω βοήθησε την νίκη να φτάσει στην επιτυχία. Στους τρεις βαθμούς. Ωραία. Να πούμε επίσης ότι ο Φίνικας Αλεξανδρούπολης στο άλλο παιχνίδι, η άλλη ομάδα της πόλης, ιτήθηκε με 3-0 εκτός έδρας από την ΕΑ Λάρισας, στην τρίτη θέση η Λάρισα. Ήταν έτσι κι αλλιώς μια δύσκολη αποστολή για τον Φίνικα. Δεν μπόρεσε να πάρει κάτι από το συγκεκριμένο παιχνίδι. Ανώτερη ομάδα της Θεσσαλίας. Αν θέλεις να πούμε και τα σετ από το παιχνίδι. Με τα σετ του παιχνιδιού 25-19, 25-16 και 25-13 για το νικήτρια η Λάρισα κόντρα στο Φίνικα Αλεξανδρούπολης. Φίνικας καταδήλωσε και τον ίδιο τον ανθρώπων του Φίνικα. Προετοιμάζεται πλέον για την επόμενη χρονιά, για το πρωτάθλημα της Ένωσης Σωματείων Πεδοσφαίρησης Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, με στόχο να είναι δυνατός, ανταγωνιστικός και να επιστρέψει γρήγορα στην Α2 και πάλι. Μάλιστα, πάμε να δούμε αναλυτικά τα αποτελέσματα αυτής της αγωνιστικής στην Α2 γυναικών. Εάλα Άρισας Φίνικας 3-0, Ακαδημία Πορτοαθλητών Πεύκων, Ελπίης Αμελοκήπων 3-1, Νίκη Γιάννενα 3-1, Καβάλα Φιλαθλητικός Λαρισαϊκός 3-0, Ασκλεπιός Τρικάρο Μέντ 0-3, Σταυρούπολη Νέα Γενναία 0-3. Πάμε και στα βαθμολογία. Στη βαθμολογία, λοιπόν, να αναφέρουμε ότι στην πρώτη θέση τα Πεύκα με 47 βαθμούς, η Ελπίδα 36, στη δεύτερη θέση η Λάρισα ακολουθεί με 35, Μεντ 33, Φιλοαθλητικός 32, Καβάλα 29. Στο δεύτερο γκρουπ των ομάδων από εκεί πέρα είναι η Νέα Γενναία με 26 και αρκετά πιο χαμηλά. Είναι ομάδες που πλέον νομίζω όλες είναι διεκδικήσιμες από πλευράς νίκης. Σταυρούπολη 15, Ασκλεπιός Τρικάλων 14, Γιάννενα 11, Νίκη 9. Στη τελευταία θέση ο Φίνικας με ένα βαθμό. Νίκη που πλέον έχει παιχνίδια που μπορεί να κερδίσει, ιδιαίτερα στην έδρα της και να μπει πολύ δυνατά στην διεκδίκηση του στόχου της παραμονής. Ωραία. Ο Γιώργος σας πήγε στα αποτελέσματα και στη βαθμολογία της Α2 γυναικών. Να σας πάω εγώ σε αυτά των ανδρών. Εκεί όπου για τον Βόρειο Όμιλο και επίσης στην 16η αγωνιστική, ο Άθλος Οριστιάδας ετήθηκε με 3-1 μέσα στην Χάνθ. Τρεις θέσεις από το τέλος η θέση της Χάνθ. Ωστόσο, η ομάδα της Οριστιάδας δεν μπόρεσε να πάρει κάτι από το συγκεκριμένο παιχνίδι. Ωστόσο, όπως βλέπουμε και στο τελευταίο σετ, στο τέταρτο, λίγο έλειψε να στείλει το παιχνίδι στο tie break. 26-24 επικράτησε η Χάνθ. Μετά το πολύ εύκολο 25-14 στο τρίτο σετ, η ΑΕΚ Κομωτινής νίκησε 3-0 τον Άρη, 25-20 στα πρώτα 2, 25-18 το τρίτο, και Πανόραμα Αρμογέννης 0-3 με 15-25, 20-25 και 19-25 στα άλλα παιχνίδια. Αριστοτέλης Κίδερας Πιερικός 3-1, Καρδίτσα Μακεδονικός 3-2. Στη βαθμολογία ο Φίλιππος είναι πρώτος με 48, η ΑΕΚ Κομωτινής έχει 36, 27 ο Αριστοτέλης Κίδερας, 26 ο Άθλος έπεσε στην τέταρτη θέση, όσος και ο Πιερικός, 25 Άρης, 20 Μακεδονικός, 20 και Ρουμογέννης, 18 Πολύχνη, 15 Χάνθ και στις δύο τελευταίες θέσεις που οδηγούν στον υποβιβασμό η Καρδίτσα με 12 και το Πανόραμα με 11. Για Βόλιο Λίγκ προλαβαίνουμε να αναφερθούμε. Βεβαίως. Λοιπόν, εκεί όπου ο Εθνικός Αλεξανδρούπολης αγωνίστηκε στο Βραχάτι Κορινθίας με τον Πάμβο Χαϊκό, έκανε νομίζω μία από τις καλύτερες, πιο αξιόμαχες εμφανίσεις εκτός έδρας παιχνίδι κόντρα στον έμπειρο Πάμβο Χαϊκό των τριών ξένων αθλητών.
Ο Εθνικός Ακτοπόλης λίγο έλειψε να κερδίσει το πρώτο σετ. Τελικά το έχασε με 26-24 στις λεπτομέρειες. Προσπάθησε στο δεύτερο, ήταν ακόμη καλύτερο στο τρίτο σετ, εκεί με 25-24, ωστόσο μέχρι το 19-20 ήταν μαζί οι δύο ομάδες. Εκεί μετράει και η εμπειρία, μετράει και η, όπως και να έχει και οι δυνάμεις που διαθέτει και οι επιλογές που έχει κάθε ομάδα. Θυμίζουμε ότι για τον Εθνικό δεν κατέβηκε στην Πελοπόννησο ο Χρήστου Ηλίας που ήταν τραυματίας. Αγωνίστηκε ο Μπίκος, ο Κωνσταντίνος βασικός. Μαζί με τους Δελακούρα, Τσιτσουλούδη, Χατζόπουλο, Παπάζογλου, Πίτα Κούδη. Με λίμπερο τον Γρηγόρη Κοντοστάδη και αλλαγές του Σουλουμπούτη, Ζαχαρούλη. Και από εκεί πέρα, σε ό,τι αφορά τα υπόλοιπα αποτελέσματα, στην 14η αγωνιστική της Volley League είχαμε ΠΑΟΚ Φίνικας 3-1 σετ, Παμοθαϊκός όπως είπαμε Εθνικός 3-0, Παραθυναϊκός και Φυσιά 1-3. Ήταν η υπεροπροσπάθεια του τελικού του link up, φαίνεται, μέτρησε. Επίσης, Βελοκήπων Όφη 3-1 σετ, Ολυμπιακός Ερακλής 3-0. Έχουμε μάλιστα εξελίξεις στο Φίνικα Σύρου. Πριν από λίγο επέβαλε την παρέτησή του προπονητής του Φίνικα Σύρου, ο Σεβός Παυλίσεβιτς. Και ψάχνουμε τώρα να δούμε τι γίνεται εκεί. Στη βαθμολογία της Volley League, ο Ολυμπιακός στην πρώτη θέση με 38, ο Παναθηναϊκός, ο ΠΑΟΚ 33, ο Παναθηναϊκός με 32 μετά την ήττα του. Τέταρτος ο Φίνικας Σύρου 26 και η Φυσιά ακολουθεί με 25, ο Ηρακλής 19, ο Παναθηναϊκός 16, ο Όφη 11, Ελπίδα Αμπελοκήπων 7 και ο Εθνικός χωρίς πόντο. Είχαμε παρέτηση και του Ορφανού, του προπονητή του Ηρακλή. Επιδημία. Μάλιστα. Πολλές παρατήσεις σε μια αγωνιστική και κάπως έτσι να αλλάξουμε τελείως άθλημα, να πάμε σε σκοποβολή, καθώς είχαμε νέα επιτυχία για τον Θανάση Σισμάνη, για τον Εθνικό Αλεξανδρούπολης, χρυσό μετάλλιο στα Γιάννενα. Πάμε να δούμε τι έγινε. Άλλο ένα χρυσό μετάλλιο κατέκτησε το τμήμα πρακτικής σκοποβολής του Εθνικού Αλεξανδρούπολης με τον Αθανάσιο Σισμάνη να γυρνά νικητής από τα Γιάννενα φορώντας το χρυσό του επαιτειακού αγώνα IPSC Level 3 Shotgun στην κατηγορία Standard Manual. Άλλη μια κατάκτηση της πρώτης θέσης για τον Εθνικό Αλεξανδρούπολης και συγκεκριμένα για το σκοπευτικό τμήμα με την επικράτησή μου στον διασυλλογικό επαιτειακό διεθνή αγώνα που πραγματοποιήθηκε από τον Σύλλογο Σκοποβολής Ιωαννίνων με την ονομασία Μπούντο. Είναι ένας αγώνας μεγάλος που έχει καθιερωθεί και γίνεται για τα ελευθέρια, για να γιορταστούν στα πλαίσια των εορτασμών των ελευθερίων των Ιωαννίνων. Έχει καθιωρηθεί ο αγώνας, είναι διήμερος. Τη μία μέρα παίζεται Λιόκανο Καραμπίνα, όπου συμμετείχα εγώ. Την επόμενη μέρα παίζεται το Πιστόλι. Είχαμε και συμμετοχές από άλλες χώρες, όπως Σερβία, Βουλγαρία, Ρωσία. Στην κατηγορία μου, στην κατηγορία Standard Manual, στο IPSC Shotgun, στο Λιόκανο, κατέκτησα την πρώτη θέση. Ήταν ένας αγώνας όχι ιδιαίτερα δύσκολος τεχνικά, γρήγορος αγώνας, με ωραία στημένα στάδια, πολύ καλή διοργάνωση. Ευτυχώς όλα πήγανε καλά και πήραμε το χρυσό μετάλλιο. Οι πίστες που πέρασε ο Θανάσης Σισμάνης δεν ήταν δύσκολες, αλλά είχαν κύριο στόχο να αναδείξουν την ταχύτητα του αθλητή. Ήταν πιο πολύ ταχύτητας, δεν είχε τόσο μεγάλες τεχνικές απαιτήσεις δηλαδή. Ήταν στημένος έτσι επειδή είναι ένας αγώνας ο οποίος δεν προσμετρά στο κύπελο Ελλάδος ή πρωταθληματικός. Ήταν στημένος για να παιχτεί γρήγορα και να ευχαριστηθούν οι αθλητές έναν γρήγορο αγώνα χωρίς περιορισμούς. Για να ευνοήσουν και τους λιγότερο ικανούς σωματικά. Επόμενη διοργάνωση στο στόχαστρο της Λιόκανης Καραμπίνας του Θανάση είναι ο Πανελλήνιος Αγώνας που θα γίνει το Μάιο και το καλοκαίρι στο μεγάλο τριήμερο αγώνα που θα γίνει στην Κόρινθο και θα συμμετέχουν αθλητές από όλο τον κόσμο.
επόμενη διοργάνωση που συμμετέχει ο Εθνικός. Λοιπόν, θα συμμετέχω στον Πανελλήνιο Αγώνα που έχει έρθει πιο κοντά για φέτος σε 2,5 μήνες από τώρα, στις 3 Μαΐου. Ευελπιστούμε και εκεί να φέρουμε την πρώτη θέση. Για να θυμίσω ότι βγήκα Πανελλήνιο νίκης το 2019 και κατέκτησα και το κύπελλο Ελλάδος στην κατηγορία μου Standard Manual. Ελπίζω να επαναλάβω την επιτυχία και για το 2020 και να αναφέρω ότι έχουμε και ένα πολύ μεγάλο αγώνα τριήμερο που διοργανώνεται πρώτη φορά, γίνεται μια πολύ μεγάλη προσπάθεια από τον σκοπευτικό όμιλο Κορινθίας, διοργανώνει έναν αγώνα τριήμερο shotgun, καραμπίνα, Hellas Grey Shotgun ονομάζεται, θα μας έρθουν 240 περιορισμένος αριθμός slots συμμετοχών, δηλαδή 240 αθλητές από όλο τον κόσμο, ήδη έχουν δηλώσει συμμετοχές πάνω από 170 άτομα από όλη την Ιφίλιο, Βραζιλία, Φιλιππίνες, Αμερική, Αγγλία, Γερμανία, από όλο τον κόσμο όλοι οι καλοί αθλητές θα βρεθούν σε αυτόν τον αγώνα. Αυτός ο αγώνας θα πραγματοποιηθεί 19 Ιουνίου, ξεκινάει. Θα συμμετέχω κι εγώ φυσικά, ελπίζουμε στο καλύτερο αποτέλεσμα, γιατί εκεί ο ανταγωνισμός, καταλαβαίνετε, θα είναι ένα μίνι παγκόσμιο, έτσι, θα είναι πολύ μεγάλος. Πάμε για την τελική ευθεία. Τελευταίο ημίωρο, πάμε γήπεδο στη Δέλτα τηλεόραση. Συνεχίζουμε ακάθεκτη. Πάμε για την τελευταία φάση της εκπομπής. Και πριν πάμε σε θέματα και συγκεκριμένα σε κολύμβηση, έπαιζε και η Εθνική σήμερα προκριματικά Ευρωπαϊκού. Ακριβώς. Σήμερα είχαμε τον δεύτερο αγώνα της Εθνικής Ελλάδος Ανδρών στο μπάσκετ στο πλαίσιο των προκριματικών για το EuroBasket του 2021 σε μια δύσκολη έδρα αυτήν της Βοσνίας. Η Εθνική Ελλάδος κέρδισε με 70-65, έκανε το 2-2 μετά την νίκη της Βουλγαρίας την Κυριακή. Δεν είναι το Σάββατο. Θυμίζουμε ότι είναι μια διαφορετική Εθνική, αφού με τα παράδοξα του μπάσκετ είναι αυτά. Την ίδια μέρα παίζει και η Ευρωλίγκα, υπάρχει μια διαμάχη, οπότε τα αστέρια, η πρώτης γραμμής Έλληνες διεθνείς, είναι με τις ομάδες τους. Αυτή τη φορά η Εθνική είχε πρωταγωνιστές τους Αγραβάνη, Λαρετζάχη και Μαργαρίτη, που βοήθησαν τα μέγιστα μαζί με τον Μποχορίδη και τους υπόλοιπους να φτάσει η Εθνική Ελλάδα σε μια σημαντική νίκη. Σε αυτή τη διαδικασία τους άλλους η πρόκριση, οι νίκες μετράνε για τον τελικό στόχο. Είχε την ατυχία να τραυματιστεί ο Κατσίβαλης. Τελικά, τέλος καλό, όλα καλά. 2-2 Εθνική Ελλάδος, νίκη μέσα στην έδρα της Βοσνίας με 65-70. Ενώ την ίδια στιγμή, τώρα που μιλάμε, Κοσμά, ο Παραθηναϊκός αγωνίζεται στην έδρα της Ρεάλ Μαδρίτης για την Ευρωλίγκα. Αυτή τη στιγμή το σκορ είναι 88-73 υπέρ της Ρεάλ. Μέχρι το τέλος της τρίτης περίοδου η διαφορά ήταν κοντά στους 5 πόντους περίπου. Ξέφυγαν, ωστόσο, έχουν ξεφύγει, έχουν φτάσει πλέον τη διαφορά στους στο διψήφιο αριθμό, οπότε δύσκολα, τα πράγματα δυσκολεύουν. Μάλιστα. Ωραία. Αυτά και με την Ευρωλίγκα αλλά και με την Εθνική Ελλάδας, η οποία, όπως ακούσατε, είναι τελείως διαφοροποιημένη. Άλλη εθνική βλέπουμε στα πραγματικά. Διαφορετική εθνική θα δούμε στα τελικά του Euro 2021, αν είμαστε εκεί. Ευχόμαστε να είμαστε. Και άλλες χώρες ισχυρές αντιμετωπίζουν το ίδιο πρόβλημα. Ναι, δεν είναι μόνο η Ελλάδα, σίγουρα. Στην Ευρωλίγκα. Για όλους συμβαίνει αυτό. Ναι. Πάμε σε κολύμβηση. Πάμε στην Διεθνή Κολυμβητική Συνάντηση Φάρος Έλενα Σαΐρη, η οποία διοργανώθηκε για τέταρτη συνεχόμενη χρονιά, τέταρτη και όχι τρίτη που γράφουμε στο Σούπερ, η χρονιά της διοργάνωσης, στο Δημοτικό Κολυμβητήριο Δημοσθένης Μιχαλετζάκης. Όφθα λοιπόν, σε συνεργασία με την Περιφερειακή Επιτροπή Κολύμβησης Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης και υπό την αιγίδα της Κολυμβητικής Ομοσπονδίας Ελλάδας και της ΕΛΕΝ, διοργανώθηκαν συγκεκριμένοι αγώνες Παρασκευή, Σάββατο και χθες Κυριακή. Στην συνάντηση αυτή συμμετείχαν 24 σωματεία για περίπου 220 κολυμβητές. Τα πλάνα που παρακολουθούμε είναι από το εύρος24.gr, το οποίο και ευχαριστούμε πολύ για την παραχώρησή τους.
Τρεις ημέρες λοιπόν, πλήθος κολυμβητών τίμησαν τη μνήμη της Έλενας που έφυγε από κοντά μας πολύ νωρίς. Οι προσκεκλημένοι θεατές και αθλητές κατάφεραν μέσα στη συγκίνησή τους να μπουν στο αγωνιστικό πνεύμα και να αφιερώσουν την παρουσία τους και τις επιτυχίες τους στο κορίτσι που, όπως αναφέρει και ο Όφθα στο δελτίο τύπου του, μας βλέπει από ψηλά σε ένα χώρο που τόσο λάτρεψε. Συγκίνηση προκάλεσε σε όλους η αφιέρωση στο κεντρικό πρόσωπο που ήταν η αγαπημένη και πρόωρα χαμένη κολυμπήτρια του συλλόγου Έλενα Σαΐρη, που προς τιμή της διοργανώθηκαν αυτοί οι αγώνες και συνεχίζουν να διοργανώνονται. Η συγκίνηση μάλιστα κορυφώθηκε τη στιγμή που δύο σπουδαίοι κολυμπητές της εθνικής ομάδας, ο Νικόλαος Ντάνος και ο Γιώργος Πανουντάκης, αφιέρωσαν και κατέθεσαν τα αγωνιστικά τους γυαλιά στο στεφάνι μνήμης της Έλενας. Η διοργάνωση στέφθηκε με απόλυτη επιτυχία, οργανωτική και αγωνιστική. Οι επιδόσεις του meeting, να θυμίσουμε ότι μετρούν για όρια πρόκρισης σε ευρωπαϊκά πρωταθλήματα, αλλά και σε πανελλήνια πρωταθλήματα. Αυτά για την συγκεκριμένη διοργάνωση. Συγχαρητήρια σε όλους όσους την διεκπεραίωσαν. Συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά που συμμετείχαν και έφτασαν στην κατάκτηση μεταλλίων σε όλους τους λόγους. Είπαμε 220 αθλητές, βάλτε και τις συνοδούς τους. Όλα αυτά σημαίνουν μεταξύ άλλων και αθλητικό τουρισμό για την Αλεξανδρούπολη. Και βέβαια στην συγκεκριμένη διοργάνωση προσκεκλημένη για ακόμη μια χρονιά και παρευρέθηκε για ακόμη μια χρονιά η Νόρα Δράκου, που ήταν και πριν ένα μήνα περίπου στην Αλεξανδρούπολη μαζί με όλη την εθνική ομάδα κολύμβησης, σχεδόν όλοι, για προετοιμασία. Ήταν και πάλι εδώ και μίλησε στην κάμερα της Δέλτα Τηλεόρασης για τις εγκαταστάσεις, για τη διοργάνωση αλλά και για τους Ολυμπιακούς Αγώνες που είναι ο μεγάλος στόχος. Ένα από τα κορυφαία ονόματα της ελληνικής κολύμβησης. Έτσι, Νόρα Δράκου, αγαπητή στα μέρη μας, κατά σας θυμά συχνά την παρουσία της. Ερχόμαστε για προετοιμασία γιατί το κολυμπητήριο της Αλεξανδρούπολης είναι, αν όχι το καλύτερο στην Ελλάδα, μετά το ΆΚΑ το καλύτερο. Έχει πισίνα Ολυμπιακών προδιαγραφών, καινούργια χρονομέτρηση, καινούργιους βατήρες. Είναι ένας πάρα πολύ ωραίος χώρος. Έχουμε πάρα πολύ ωραία φιλοξενία από τους ανθρώπους της Αλεξανδρούπολης, από το Ραμάντα το ξενοδοχείο, από την κυρία Χριστίνα Ρουσίδου. Και αυτός είναι και ένας αγώνας ο οποίος έχει και μια συναισθηματική έτσι, χρειά, ας πούμε, γίνεται για ένα σκοπό πολύ σημαντικό. Οπότε από τότε που με καλέσανε, επιλέγω κάθε χρόνο να το βάζω στο πρόγραμμά μου. Φέτος είναι Ολυμπιακή χρονιά, είναι Ολυμπιάδα του Τόκιο. Είμαι πάρα πολύ κοντά στο όριο. Κυνηγάω την πρόκριση. Θα είναι η τρίτη μου Ολυμπιάδα ισίως. Ελπίζω να τα καταφέρω. Είμαι σε πολύ καλό δρόμο. Κάποιοι τραυματισμοί που είχα τους έχω αφήσει πίσω μου. Οπότε τώρα ετοιμάζομαι πυρετοδός για να πιάσω το όριο 6 Μαρτίου που θα κολυμπήσω στη Σουηδία. Μία πρώτη φορά. Και μετά έχουμε Πανευρωπαϊκό το Μάιο, εξίσου πολύ σημαντικός αγώνας, και μετά Ολυμπιάδα το Τόκιο. Λοιπόν, αυτά είπε και η Νόρα Δράκου λοιπόν στην κάμερα της Δέλτα Τηλεόρασης και στην Όλγα Τσιούλφα. Να συνεχίσουμε καθώς να πάμε σε ακόμη ένα ρεπορτάζ, σε ακόμη ένα γεγονός το οποίο παρευρέθηκε η Δέλτα Τηλεόραση. Μιλάμε για τις βραβεύσεις του Εθνικού Αλεξανδρούπολης, οι οποίες έλαβαν χώρα χθες Κυριακή στη λέσχη αξιωματικών. Ο Εθνικός βράβευσε αθλητές, αθλήτριες, προπονητές, ανθρώπους που έχουν τιμήσει τον Σύλλογο. Παρουσία αρκετού κόσμου, γεμάτη η αίθουσα εκδηλώσεων της Λέσχης. Πάμε να δούμε όσα έγινε. Πραγματοποιήθηκε την Κυριακή 23 Φεβρουαρίου στη Λέσχη Αξιωματικών η ετήσια εκδήλωση βραβεύσεων του Εθνικού Αλεξανδρούπολης. Παρουσία του βουλευτή Εύρου Σταύρου Κελέτση, του διοικητή της 12ης Μεραρχίας Υποστράτηγου Άγγελου Χουδελούδη, αντιπεριφερειάρχη Εύρου Δημήτρη Πέτροβιτς, του δήμαρχου Αλεξανδρούπολης Γιάννη Ζαμπούκη και άλλων εκπροσώπων της τοπικής αυτοδιοίκησης. Ο Εθνικός βράβευσε τους αθλητές και προπονητές που ξεχώρισαν μέσα στο 2019, αλλά και ανθρώπους που έχουν τιμήσει διαχρονικά το Σύλλογο. Στην προσπάθεια όλη αυτή που κάνουμε για να έχουμε επιτυχίες και να ενισχύσουμε το Σύλλογο, έχουμε πολλούς ανθρώπους κοντά μας. Πρώτα απ' όλα θέλω να εκφράσω τις ευχαριστίες μου στο Δήμο και ιδιαίτερα στο Δήμαρχο της Αλεξανδρούπολης, ο οποίος όχι μόνο με τα λόγια αλλά και με πράκτος, ιδιαίτερα τώρα τελευταία, έχει σταθεί στο πλευρό μας με όλους τις δυνάμεις. Από την πρώτη ημέρα που έγινε η εκλογή της νέας Δημαρχίας, έχουμε τόσο καλή συνεργασία όσο δεν είχαμε ποτέ. Γι' αυτό, κύριε Δήμαρχε, σας εκφράζω προσωπικά εγώ, εκ μέρους όλου του Συλλόγου, τις ευχαριστίες μας. Ένας δεύτερος άνθρωπος, ο οποίος είναι υπηρεσιακός παράγοντας,
που τον τελευταίο χρόνο έχει πολύ σημαντική συμμετοχή και βοήθεια στο Σύλλογο, είναι ο στρατηγός της 12ης Ιεραρχίας Πεζικού, κ. Κουδελούδης, ο οποίος μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ σε ό,τι αφορά τη διευθέτηση του χώρου στις τομές του τμήματος σκοποβολής. Ίσως είναι από τις λίγες χρονιές στρατηγέ που έχουμε τόσο στενή συνεργασία με την Ιεραρχία. Γι' αυτό ακριβώς ελπίζουμε αλλά και ευχόμαστε να μείνετε κι άλλο κοντά μας. Το πιο μεγάλο όμως και το πιο ουσιαστικό όλης αυτής της πορείας είναι, όπως είπαμε, οι διακρίσεις, αλλά και το αποτέλεσμα στην ψυχή, στο σώμα και στο νου. Και τα παιδιά που γαλουχιούνται μέσα στις τάξεις του εθνικού, αυτό το έχουν ως ωφέλιμο φορτίο σε όλη τους τη ζωή. Σας το λέω αυτό γιατί υπήρξα κι εγώ αθλητής του εθνικού. Τότε, κύριε Δήμαρχε, τρέξαμε για τα 100 χρόνια από την ίδρυση της Αλεξανδρούπολης. Το 78 ήμασταν η ομάδα της σκυταλοδρομίας του εθνικού. Εγώ ήμουν πιο μικρός ηλικία τότε, σε εκείνο το σχήμα των τεσσάρων σκυταλοδρόμων. Αλλά πήραμε την πρώτη θέση. Γιατί ο εθνικός πραγματικά έχει αυτά τα χαρακτηριστικά. Αθλητισμός και στρατός είναι ταυτόσιμες έννοιες. Άρα λοιπόν, υπ' αυτή την έννοια, όπως καταλαβαίνετε, οι ένοπλες δυνάμεις δεν μπορούν να είναι μακριά από τον αθλητισμό. Για μένα όμως, σαν έναν άνθρωπο που κατάγεται και από την περιοχή, κύριε Πρόεδρε, η συμμετοχή και η ενεργή συμμετοχή της Ιεραρχίας είναι κάτι πιο πολύ από το κανονικό, είναι επιβεβλημένη. Άρα λοιπόν, το ότι κάναμε πιστεύω ήταν το ελάχιστο. Αν μπορούμε όμως να κάνουμε κάτι περισσότερο, είμαστε σε συνεχή επαφή από την αρχή που έχω έρθει εδώ. Άρα λοιπόν, να το θεωρείτε δεδομένο ότι ό,τι μπορούμε να κάνουμε θα το κάνουμε. Εγώ συγχαίρω τους γονείς, τους αθλητές, προπονητές, τη διοίκηση και όλους αυτούς οι οποίοι συμβάλλουν στο να έχουμε αθλητές από την περιοχή μας να πρωτεύουν σε όλους τους αγώνες. Σας συγχαίρω όλους προσωπικά έναν προς ένα και σας δηλώνω τόσο το θαυμασμό μου όσο και την εκτίμησή μου, την περηφάνεια μου αν θέλετε, για τα αποτελέσματα, τις επιτυχίες και τις διακρίσεις που φέρνετε. Τόσο εγώ προσωπικά όσο και η ομάδα στον Δήμο της Αλεξανδρούπολης είμαστε πρόθυμοι να προσφέρουμε με εύστοχες και ουσιαστικές παρεμβάσεις σε οτιδήποτε μπορεί να είναι χρήσιμο και να εξασφαλίσει την αξιοπρέπεια στο εφ' αγωνίζεστε, αλλά και να αποτελέσετε τα σωστά πρότυπα, τα αθλητικά σωστά πρότυπα, είτε για μικρούς είτε για μεγάλους, όπως σας χρειάζεται η κοινωνία. Πρόεδρε, μου έλεγες πριν ότι πολλαπλασιάζονται εντυπωσιακά οι επιτυχίες του Συλλόγου, καθώς και οι αθλητές που συμμετέχουν σε επιτυχίες αυτές. Σήμερα βραβεύουμε τους άριστους και τις άριστες. Έχουμε του χρόνου να βραβεύσουμε ακόμη περισσότερους και να έχουμε πιο πολλά χειροκροτήματα και πολλές παρουσίες. Αναλυτικά βραβεύτηκαν η Ιωάννα Ραμπατζή, Θανάση Τσιακυρούδης και Δημήτρη Τσιακυρούδης για το τμήμα του Στίβου. Ο Γαλεντέριος Πατσίδης, ο τεχνικός διευθυντής για την πολιτική του προσφορά στο τμήμα του ποδοσφαίρου. Ο Μάριος Παπάζογλου, ο Λάμπος Πιτακούδης και ο Αλέξης Τοκαμάνης από το τμήμα του Βόλεϊ που έχουν συμμετοχές σε Εθνική Εφήβων και Εθνική Παμπέδων. Οι Δημοσθένης Πατλάγας και Πέτρος Σημανίδης για τη δεύτερη θέση στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Beach Volley. Ο Κώστας Ιταρίδης από το τμήμα του Μπάσκετ για την πολιτική του προσφορά στο Σύλλογο. Η Ελένη Τρέμα και ο Σωτήρης Μιχαλετζάκης για τις επιτυχίες τους στο τμήμα της κολύμβησης. Οι Διονύσης Ρουσίδης και Γιώργος Λεονταρίδης για την πολιτική τους προσφορά στο τμήμα της υδατοσφαίρισης. Η Αθανασία Ζαφυρούδη και Γιάννης Βραχιόλιας από το τμήμα του μπάτμιντον. Η Γιώργος Κάλιας, Βαγγέλης Δερνεξής, Μάριος Δελάκης, Σωτήρης Σιδηρόπουλος από την επιτραπέζια της σφαίριση. Η Ελπίδα Ιβαζιάν και Χρήστος Αντώνογλου από το σκάκι. Η Αθανάσιος Ισμάνης και Δημήτρης Βλάχος από τη σκοποβολή. Και ο Γιάννης Τόκας από το πιο παλιό τμήμα ιστορικά του εθνικού, αυτό των Τροβαδούρων. Όμορφες στιγμές λοιπόν στις βραβεύσεις του Εθνικού Αλεξανδρούπολης. Στον Εθνικό θα παραμείνουμε καθώς είχαμε αγώνες για την Β' Εθνική, για την επιτραπέζια της σφαίριση μέσα στο Σαββατοκύριακο. Ο Εθνικός, ο οποίος είναι ένα βήμα από την άνοδο στην Α2, το ανδρικό του τμήμα. Θα πάμε να δούμε σε ρεπορτάζ της Ωρα Σιούλφα όσα έγιναν το Σάββατο. Και θα επιστρέψουμε για να σας πούμε περισσότερες πληροφορίες σχετικά με τα όσα γίνονται για τον Εθνικό από εδώ και πέρα για την άνοδο στην Α2. Με τη συμμετοχή τριών ομάδων της Βόρειας Ελλάδας πραγματοποιήθηκε στην Αλεξανδρούπολη το πρωτάθλημα Β' κατηγορίας παιδών της επιτραπέζιας αντισφαίρησης.
Βρισκόμαστε στην τελευταία στροφή του πρωταθλήματος. Η ομάδα μας έχει εξασφαλίσει την πολυπόθητη θέση για τα μπαράζ της ανόδου στην ΑΔ Εθνική Κατηγορία, η οποία θα διεξαρθεί στις 14 και 15 Μαρτίου στην Αθήνα. Ο Εθνικός υποδέχθηκε τον Νέαντα Εβόσμου και την ομάδα της Φλόρινας για τους αγώνες στην Αλεξανδρούπολη. Η ομάδα μας απαρτίζεται από παιδες μέχρι και άντρες. Σήμερα φιλοξενούμε 4 ομάδες, μάλλον 3 καλύτερα, γιατί μια ομάδα δεν κατάφερε να ολοκληρώσει το πρωτάθλημα. Είναι η ομάδα του Νέαντα Εβόσμου και η ομάδα από τη Φλόρινα. Μικρής βαθμολογικής σημασίας σήμερα η διοργάνωση, μα κάτι που μας δίνει την ευκαιρία να δοκιμάσουμε περισσότερους αθλητές, να κάνουμε το λεγόμενο rotation και να βγάλουμε χρήσιμα συμπεράσματα. Παίζουμε με τον Εθνικό για το πρωτάθλημα της Β' Εθνικής Ανδρών. Θα είναι ένας καλός αγώνας και οι δύο παίκτες έχουν πολύ ποιοτικούς, και οι δύο ομάδες έχουν πολύ ποιοτικούς παίκτες μάλλον. Θα το διασκεδάσουμε και θα παίξουμε, θα δώσουμε τον καλύτερο εαυτό μας. Ως γνωστόν, η επιτραπέζια αντισφαίριση είναι ένα από τα δημοφιλέστερα αθλήματα στον κόσμο, όχι όμως και στην Ελλάδα. Το βάρος της μπάλας, η μικρή περιοχή του τραπεζιού, ο περιορισμένος χρόνος αντίδρασης κάνουν το παιχνίδι αρκετά σύνθετο και δύσκολο και απαιτείται γι' αυτό ιδιαίτερα καλή φυσική κατάσταση. Αυτό που πρέπει να γνωρίζουν τα παιδιά είναι ότι υπάρχει μια διαφορά στο πινκ-πονκ και στην επιτραπέζια αντισφαίριση. Το πινκ-πονκ είναι το χόμπι που όλοι γνωρίζουμε, που παίζει με τους φίλους σου απλά για να παίξει. Η επιτραπέζια αντισφαίριση είναι το άθλημα, στο οποίο υπάρχουν κανόνες και πρέπει να κάνεις κάποια πράγματα έτσι ώστε να είσαι σωστός αθλητής, όπως να είσαι λυγισμένος, να κουνιέσαι. Και είναι πολύ πιο δύσκολο από αυτό που οι περισσότεροι νομίζουν. Ωραία. Ωστό, καλά τα είπε ο Νεαρός. Πολύ καλά τα είπε. Για πες και εσύ ο Νεαρός τώρα τι ακριβώς έχουμε από εδώ και πάρει για τον Εθνικό. Μάλιστα, Νεαρέ, συνάδελφε. Καταρχήν να πούμε ότι στο βίντεο των αγώνων είδαμε τον Κίμωνα Μίτικα να αγωνίζεται για τον Εθνικό. Η ομάδα, η ανδρική, κλείδωσε στη δεύτερη θέση λοιπόν που οδηγεί στα μπαράζ ανόδου στην Α2. Έτσι λοιπόν, διεξήχθη όπως ακούσαμε και η τελευταία αγωνιστική του πρωταθλήματος. Με μια νίκη απέναντι στην ομάδα του Εβόσμου, η ομάδα οριστικοποίησε λοιπόν τη συμμετοχή στα μπαράζ που θα γίνουν 14 με 15 Μαρτίου στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας στην Αθήνα. Πέρα από τον Κίμωνα Μίτικα που τον είδαμε να αγωνίζεται, συμμετείχαν για τον Εθνικό ο Γιάννης Πιστόλας και ο Νίκος Μαρασλής, ενώ ο coach ήταν ο Ανδρέας Νικολακάκης που μας έκανε και δηλώσεις. Επίσης, με το ένα πόδι στην Β' Εθνική από το τοπικό πρωτάθλημα βρίσκεται και η έτερη ομάδα, όπου με νίκες κόντρα στην ομάδα του Βόλου και της Βέρειας, κατάφερε να βρεθεί στη δεύτερη θέση, θέση που οδηγεί στην άνοδο στην επόμενη κατηγορία. Με τα χρώματα της έτερης ομάδας, λοιπόν, σε επίπεδο δρόμων πάντα, αν και με νεαρές ηλικίες αθλητές, αγωνίστηκε στη Θεσσαλονίκη ο Άγγελος Τσίμας, ο παίκτης προπονητής, και αθλητές ο Γιώργος Κάλιας και ο Βαγγέλης Δερινεξής, που τους είδαμε να είναι εκ των τιμόμενων προσώπων για την επιτραπέζια αντισφαίριση. Έτσι ακριβώς. Να πούμε επίσης για ένα άλλο τμήμα του Εθνικού, το μπάτμιντον, ότι είχαμε επιτυχίες σε πανελλήνιο επίπεδο, στο πανελλήνιο πρωτάθλημα του Λαβρίου και στην ηλικιακή κατηγορία κάτω των 15 ετών. Είχαμε χάλκινο μετάλλιο για τον Αλέξανδρο Βραχιόλια και τη Δέσποινα Μανδάνη στο μικτό, καθώς και χάλκινο μετάλλιο στο διπλό αγοριών για τον Χρήστο Κολομπρατσίδη αλλά και τον Βασίλη Κολομπρατσίδη. Στο μικτό ο Κομνηνός Καραθανάσης έφτασε στους 8, αλλά δεν κατάφερε να πάρει την πρόκριση στα μετάλλια. Μαζί με την Κωνσταντίνα Τσατζάκη και τον Χρήστο Καλομπρατζίδη μπήκαν στους 8, αλλά σαν δραματικό πρώτο σετ και κακό αγωνιστικά δεύτερο έχασαν τη θέση στο βάθρο. Οι αθλητές του Εθνικού στα μονά αγοριών μπήκαν όλοι στη φάση των 16 και τους αξίζουν πολλά συγχαρητήρια, όπως και στον προπονητή τους, τον Αχιλλέα Τσαρτσίδη. Αυτά. Χτίζει λοιπόν και τον μπάτμιντον του Εθνικού τη δική του παράδοση, ιδιαίτερα στις μικρές ηλικίες. Και κλείνοντας να πούμε ότι οι Κύκλοπες Αλεξανδρούπολης όχι απλά πάλεψαν, αλλά έφτασαν μία ανάσα από το να κερδίσουν το Ζαφυράκι Νάουσας, τον πρωτοπόρο στην κορυφή της βαθμολογίας Ζαφυράκι Νάουσας. 28-30 το τελικό σκορ, όμως οι Κύκλοπες 5 λεπτά πριν το φινάλε βρέθηκαν να προηγούνται με 27-26. Έχουν παράπονα από την διαιτησία. Είχαμε 2 αποβολές κατά τη διάρκεια του αγώνα και του προπονητή Ηλία Παχρήστου και του κ. Χαραλαμπάκη. Οι Κύκλοπες σε ακόμα ένα παιχνίδι δείχνουν αυτό που έχουμε πει. Άκρος ανταγωνιστική και αξιόμαχη.
ιδιαίτερα στην έδρα του απέναντι σε οποιοδήποτε. Πλέον είναι. Μπορούμε να το πούμε σε οποιοδήποτε αντίπαλο. Ναι, ακόμα ναι, και ναι, στο, ναι. Κοντά στο πρωτοπόρο. Ακριβώς, ακριβώς. Mm-hmm. Και πλέον έχουν χτίσει μια ομάδα πολύ δυνατή και πλέον με εμπειρίες για την επόμενη σεζόν που αναμένεται ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα. Να ευχηθούμε να είναι και του χρόνου τα πράγματα έτσι και ακόμα καλύτερα. Ακόμη καλύτερα. Για τους, να διατηρηθεί ο κορμός της ομάδας Φετινής που ήταν πάρα πολύ καλή. Θυμίζουμε, τελευταία στιγμή μπήκε στο πρωτάθλημα της Α2 η ομάδα των Κυκλόπων και όχι μόνο κατάφερε να παραμείνει στην κατηγορία, αλλά είχε μια πολύ, πολύ αξιόλογη παρουσία σε αυτό το πρωτάθλημα. Το οποίο ολοκληρώνεται σε λίγες αγωνιστικές με τους Κύκλοπες να έχουν εξασφαλίσει την παραμονή τους. Το παραπάνω βήμα, εντάξει, τα play-off είναι μια δύσκολη υπόθεση. Δεν ήταν και ο στόχος της καλλιώς της ομάδας του Λία Παχρήστου. Προφανώς. Στόχος ήταν η παραμονή. Κάπου εδώ μια εκπομπή φτάνει στο τέλος της. Κάπου εδώ θα πρέπει να σας αποχαιρετήσουμε, να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την μεθεπόμενη Δευτέρα. Η επόμενη Δευτέρα είναι καθαρά Δευτέρα, δεν θα είμαστε κοντά σας. Στις 9 Μαρτίου λοιπόν θα επιστρέψει το Πάμε Γήπεδο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά, να περάσετε όμορφα και τις επόμενες ημέρες και να έχετε ένα όμορφο ξημέρωμα. Γεια σας.